ταυτόχρονα live σε όλες τις πλατφόρμες. Είμαστε live, Facebook, TikTok και YouTube. Όχι είμαστε σε όλες live. δηλαδή. Ναι, δυστυχώς δεν έχουμε συσκευή για να βγούμε live στο Instagram. Είμαστε αυτή τη στιγμή live από 3 συσκευές. Από έναν πολύ ωραίο προορισμό. Γεια σας, παιδιά. Τι κάνετε? Τι κάνετε όλοι? Εδώ έχει ζέστη, σκάει ο Τζίτζικας, αλλά δεν έχει κουνούπια. Ναι, αυτό είναι μεγάλο θετικό, έτσι δεν είναι? Πάρα πολύ ευχάριστο. Ναι, πραγματικά περίμενα σε ένα μέρος ακριβώς δίπλα στο δάσος να είμαστε γεμάτοι με κουνούπια και έντομα μες στο σπίτι, αλλά είναι πολύ μεγάλη ευλογία για τους ανθρώπους εδώ της Βραζιλίας ότι δεν έχουν τόσα κουνούπια πραγματικά, τουλάχιστον στα μέρη που έχουμε κυκλοφορήσει μέχρι τώρα. Δεν ξέρω ούτε μύγες. μέρη. Ναι, και μύγες, ρε παιδί μου, δεν ξέρω, δεν είναι πολύ συνηθισμένες εδώ πέρα. Είναι τα καλά του καλοκαιριού, αλλά χωρίς τα αρνητικά, γιατί δεν έχει πάρα πολύ ζέστη ποτέ. Δηλαδή Ναι. δεν φτάσει στους 40 βαθμούς Ναι. που να σκάσεις και να μην αντέχεις. Αν και έχει τώρα ένα δροσερό αεράκι πάντα. έχει Νιώθεις? 30 κάτι βαθμούς Ναι, αυτή τη στιγμή. ναι. Ναι. Ναι, δεν ξέρουμε γιατί δεν έχει έντομα. Ναι, δεν ξέρουμε. Δηλαδή υπάρχουν έντομα, απλώς δεν έχουμε δει πολλές μύγες, κουνούπια και τέτοια πράγματα. Προφανώς έχει μαϊμούδες, ναι. Κάποιος γράφει στα σχόλια εδώ. Ναι, προφανώς έχει μαϊμούδες, έχουμε πετύχει. Η αλλαγή ώρας πότε είναι? Η αλλαγή ώρας είναι τώρα προσεχώς. Νομίζω την Κυριακή που μας έρχεται, αν δεν κάνω λάθος, αλλάζει η ώρα. Έτσι, από εκεί που τώρα έχουμε 5 ώρες διαφορά ώρας, θα έχουμε 6 ώρες διαφορά ώρας. Είμαστε παντρεμένοι. Για τον άνθρωπο που κάνει ερώτηση εδώ πέρα στα σχόλια. Είμαστε παντρεμένοι εδώ και 5 χρόνια περίπου και είμαστε μαζί χρόνια συνολικά. Με τη βίζα της νίκης τι κάναμε? Πήγαμε στην αστυνομία, τους είπαμε ότι είναι παράνομη η νίκη στη χώρα, όπως μας είχαν συμβουλεύσει να κάνουμε, και μας δώσανε 2 μήνες προθεσμία για να φύγει από τη χώρα χωρίς κάποιο πρόβλημα. Θα μπορέσει λοιπόν να φύγει μέχρι 21 Μαΐου, 25 Μαΐου, κάπου εκεί. Θα μπορέσουμε λοιπόν. Βασικά 21 νομίζω. Γύρω στις 21 Μαΐου πρέπει να φύγει, αλλιώς πληρώνουμε παραπάνω πρόστιμο. Ενώ προς το παρόν έχουμε πληρώσει μόνο 15 ευρώ η νίκη πρόστιμο και εγώ 15 ευρώ για την ανανέωση της βίζα. Δηλαδή είναι περίπου το ίδιο. Λες να με απελάσουνε? Κοίταξε, θα ήταν ένα πολύ ωραίο επεισόδιο να δούμε πώς είναι να σε απελάβουν από μια χώρα. Αλλά ελπίζω να μην χρειαστεί να φτάσουμε εκεί. Κάποιος ρωτάει αν θα πηγαίναμε στο Ελ Σαλβαδόρ. Ναι, γιατί όχι, είναι στα μελλοντικά μας σχέδια. Κάποιος μας στέλνει φιλιά από την Καβάλα. Γεια σας, παιδιά, στην Καβάλα. Μας αρέσει πολύ η Καβάλα. Ελπίζω να τα καταφέρουμε να ξανάρθουμε φέτος. Ναι, γεια σε όλους. Από όπου και αν βρίσκεστε. Από κρύο, από βροχερό μέρος, από ζεστό. Κάποιοι μπορεί να μας βλέπουν και από την Αφρική. Ναι, έλατε. Κάποιος ήταν στην Αφρική τις προάλλες, μας είπε ότι μας παρακολουθούν από εκεί. Κάποιος λέει ότι ζούμε στην παρανομία, Νίκη. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Ναι, αλλά δεν είμαι ακριβώς παράνομη, γιατί πήγα στο αστυνομικό τμήμα και τους το είπα. Παραδίνομαι. Ναι, ακριβώς, αυτή είμαι. Είμαι παράνομη στη χώρα, πιάστε με. Δεν με πιάσανε όμως, μου δώσανε και άλλη διορία ανταυτού. Πού είμαστε? Βρισκόμαστε στην πολιτεία της Μπαΐα, βρισκόμαστε στην Βραζιλία. Κάποιος μου λέει ότι μοιάζω με το Μέση και αυτή τη φορά μου το λένε στα πορτογαλικά. Να σου πω κάτι. Νομίζω ότι πρέπει να. Πώς το λένε, να μιλήσω με το Μέση. Όχι, είναι ένας δημοσιογράφος που λένε ότι μοιάζει πάρα πολύ. Α, ναι. Πώς το λένε, ένας δημοσιογράφος από τη Ρώμη, ναι, στη Ρώμη βρίσκεται. Τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς πώς λέγεται. Αλλά... Και έχουν ζητήσει να παρουσιάσει αγώνα ποδοσφαίρου. Και αγώνα ποδοσφαίρου, ναι, κάποιος είπε ότι μοιάζει η φωνή μου με την φωνή ενός παρουσιαστή. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον. Ναι, εδώ εντωμεταξύ δεν μπορώ να δω τα σχόλια. Δεν υπάρχουν σχόλια στο Facebook. Ναι, δεν υπάρχουν ακόμα. Θα ρωτήσουμε κάτι εδώ στα παιδιά στο Facebook για να μας απαντήσουν. Εσείς μας ακούτε στο Facebook, παιδιά, γιατί βλέπουμε ότι είναι 93 άτομα μέσα και δεν έχουμε δει καθόλου σχόλια και μου φαίνεται ασυνήθιστο. Μήπως υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τα σχόλια? Κάτι έχει γίνει, έχουν μπλοκαριστεί. Εγώ θα ρωτήσω τι προτιμάνε εδώ τα παιδιά. Ναι. Πεπόνι ή καρπούζι? Στο Facebook ρωτάς τώρα ή παντού? Παντού. Καλησπέρα από Χαλκιδική, μας στέλνει κάποιος. Στους επίτιμους καλεσμένους μας από εδώ, στο YouTube. Παιδιά, ελάτε στο YouTube. Εσείς από εδώ, από αυτά τα δύο. Ελάτε εδώ. Ναι, έχουμε λοιπόν εδώ πέρα τρεις συσκευές. Μας στέλνουν χαιρετίσματα από Χαλκιδική. Κάποιος ρωτάει ποια είναι η επόμενη χώρα. Τελικά είσαι για σένα, καρπούζι ή πεπόνι? Πεπόνι, γιατί δεν έχει κουκούτσια. Το προτιμάω σίγουρα. Ναι, σίγουρα, 100%. Νίκη, εγώ υποπτεύομαι ότι κάτι έχει συμβεί με τα σχόλια εδώ πέρα και δεν μπορούν να μας κάνουν σχόλια τα παιδιά. Ωραία, δεν θα το κλείσουμε για να το ξανανάψουμε. Ναι, γιατί όχι, άμα υπάρχει πρόβλημα. Ωραία, σας κλείνουμε. Γεια σας. Ναι. Κάποιο πρόβλημα. Λοιπόν, πώς δουλεύουν το dynamic παντρεμένων να ταξιδεύουν μαζί και να είναι πάντα μαζί? Θες να το απαντήσεις, Νίκη, πώς δουλεύουν αυτά τα dynamic? Πώς δουλεύουν? Σαν ζυγαριά. Μία γέρνει από τη μία γέρνει από την άλλη και στο τέλος ισορροπεί. Και ό,τι κατάλαβες. Μια χαρά είναι. Αρκεί να μην έχεις ρουτίνα. Γιατί φαντάζομαι, δεν ξέρω βέβαια αυτά, αλλά φαντάζομαι ότι άμα είσαι όλη μέρα κάνοντας το ίδιο πράγμα στο ίδιο μέρος κλπ. Μπορεί να υπάρξει κάποιος χωρισμός. Γεια σας στο Facebook. Ανοίγουμε εδώ live.
Για να δούμε. Επανέρχεται το Facebook, να δούμε αν τους είχαμε μπλοκάρει τους ανθρώπους και δεν μπορούσαν να σχολιάσουν. Όσον αφορά αυτό, εγώ θα έλεγα ότι πολύ απλά δεν προλαβαίνουμε να βαρεθούμε, δεν προλαβαίνουμε να μπουχτίσουμε από τίποτα, γιατί μέχρι να τελειώσουμε τη δουλειά μας έχουμε να κάνουμε tour στο μέρος. Μέχρι να τελειώσουμε το tour. Τον κρατάω απασχολημένο για να μην βαρεθεί. Τρέχουμε από εδώ, τρέχουμε από εκεί, κλείσε Airbnb, φτιάξε βαλίτσα, βγάλε τα πράγματα από τη βαλίτσα, στήσε το γραφείο σου, μικρόφωνο, ring light, ίντερνετ, να είναι καλά το ίντερνετ. Πάμε να πούμε στον γείτονα να μην φωνάζει, να μην βάζει τη μουσική που έχουμε πάρα πολύ καιρό να το ακούσουμε αυτό. Ναι, όντως. Κολομβία. Πέρυσι δεν έγινε καθόλου. Δεν είχαμε πρόβλημα με τη φασαρία. Κολομβία, Περού και Εκουαδόρ είχαμε κυρίως πρόβλημα. Κυρίως Κολομβία και Περού είναι φασαριώδες εκεί, θα έλεγα. Τουλάχιστον με βάση την προσωπική μας εμπειρία. Μας στέλνουν χαιρετίσματα και φιλιά από Θεσσαλονίκη, από Κολονία και μας περιμένουν ξανά με χαρά στην Καβάλα. Κάποιος μας ρωτάει, how can you pay all that? Άγγελε, δεν ξέρω αν το έχεις υπόψη σου, αλλά γενικά η ζωή στην Ευρώπη είναι πάρα πολύ ακριβή πλέον και όταν επιστρέφουμε παθαίνουμε σοκ. Και αναρωτιόμαστε πώς επιβιώνουν οι άνθρωποι στην Ευρώπη. Ενώ εδώ πέρα δεν πληρώνουμε τόσο πολλά χρήματα, είναι πολύ πιο χαμηλά τα έξοδα. Για παράδειγμα, το ενοίκιό μας που εμείς πληρώνουμε ακριβό ενοίκιο, γιατί αλλάζουμε σπίτι διαρκώς ανά 4 μέρες περίπου, ας πούμε, αλλάζουμε σπίτι και δεν το κλείνουμε τελευταία στιγμή, μας βγαίνει το πολύ, ας πούμε, κατά μέσο όρο 30 ευρώ. Το πολύ, δηλαδή πιο κάτω είναι μέχρι τώρα, μέσο όρο 28 ευρώ είναι. Οπότε, αν βάλεις ότι αυτό είναι σπίτι μαζί με λογαριασμούς και αλλάζουμε σπίτι διαρκώς ταξιδεύοντας μόνιμα, είναι αρκετά χαμηλά. Το μεσημεριανό μας βγαίνει γύρω στα 3 ευρώ το άτομο, κάπου εκεί, 3,20. Το σούπερ μάρκετ είναι φτηνό. Αν τρώγαμε μέσα στο σπίτι θα ήταν πολύ φθηνότερο, έτσι. Φυσικά. Τώρα 2 μέρες που φάγαμε σαλάτα με αβοκάντο, ντομάτα, κρεμμύδι, μαρούλι, περιά, καρότο. Πόσο να βγήκε αυτό, πολύ φθηνά. Ναι, εμάς μας βγαίνει 2.300 ευρώ το μήνα κατά μέσο όρο τα τελευταία χρόνια, τα τελευταία 2,5 χρόνια, έχοντας αλλάξει πάνω από 250 σπίτι και αλλάζοντας σπίτι η τελευταία στιγμή. Και έχουμε βάλει μέσα σε αυτά και χώρες στην Ευρώπη που έχουμε γυρίσει. Αν δεν είχαμε επιστρέψει στην Ευρώπη, θα ήταν πιο χαμηλά τα έξοδά μας. Αν βάλεις τα υπερατλαντικά και βάλεις και τις διαμονές στην Ελλάδα, για παράδειγμα, πέρυσι το καλοκαίρι που πληρώναμε κάτι 50, 60, 70 ευρώ κλπ. Και αυτά ήταν φτηνά κιόλας. Και αν βάλεις όλα τα έξοδα, ό,τι μας έχει προκύψει, προφανώς αυτό ανεβάζει το μέσο όρο. Αν ήθελες να ελαχιστοποιήσεις τα έξοδά σου πολύ, θα μπορούσες να έρθεις εδώ να μένεις κάπου στην Κολομβία, σε ένα ωραίο δάσος, σε μια μονοκατοικία. Πέρυσι είχαμε νοικιάσει μια μονοκατοικία που μας έβγαινε 18 ευρώ τη μέρα. Μια τεράστια μονοκατοικία με κήπο, με δέντρα γύρω-γύρω, αβοκάντο να πέφτουν μέσα στη φύση, ριάκι κλπ. Άμα θέλεις απλώς να ελαχιστοποιήσεις τα έξοδά σου και δεν είσαι τρελός σαν εμάς να θέλεις να πηγαίνεις και παντού να εξερευνείς, μπορείς να ζεις πάρα πολύ φτηνά εδώ πέρα, Παραγουάι κλπ. Αυτό είναι 1.150 ευρώ το άτομο τον μήνα και αυτό συμπεριλαμβάνει φαγητό, νοσοκομεία, που δεν πηγαίνουμε, αλλά υγεία τέλος πάντων, ρούχα, αεροπορικά εισιτήρια, μετακινήσεις, όλα. Οτιδήποτε αγοράσουμε. Ακριβώς. Έχω την εντύπωση ότι στο Facebook δεν μπορούν να σχολιάσουν. Δεν πειράζει, αν σε ακούνε μόνο. Παιδιά πρέπει να έρθει στο YouTube εσείς από το Facebook. Παιδιά, ναι, όποιος δεν μπορεί να σχολιάσει στο Facebook, δεν ξέρουμε τι bug είναι αυτό. Βλέπουμε ότι δεν μπορείτε να σχολιάσετε, ενώ στο TikTok έχουν πάρει φωτιά. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Λοιπόν, ωραία, προχωράμε πιο κάτω. Εδώ βλέπουμε χαιρετίσματα από Λάρισα. Γεια σας. Στη Λάρισα δεν έχουμε έρθει ακόμη. Εγώ θέλω να πω και κάτι ακόμα για τα χρήματα. Ότι έχουμε γνωρίσει ανθρώπους που ταξιδεύουν με ελάχιστα χρήματα. Συνήθως πουλάνε βραχιολάκια, φτιάχνουν κοσμήματα ή μπορεί να πραγματοποιούν κάποια άλλη εργασία και είναι έτσι εν κινήσει συνεχώς και δεν χρειάζονται ούτε Airbnb ούτε τίποτα. Δηλαδή, μπορεί να πάνε σε ένα hostel και να τους ρωτήσουν: θέλετε να δουλέψω εδώ ως αντάλλαγμα τη διαμονή μου και καμιά φορά διατροφή, κάποιο πρωινό ή κάτι τέτοιο. Και έτσι πάνε εκεί οι άνθρωποι, δουλεύουν το πρωί στο hostel, μπορεί να φτιάχνουν πρωινό ή κάτι τέτοιο, δωρεάν κοιμούνται εκεί. Και στη συνέχεια πηγαίνουν στην παραλία, κάνουν το σερφ τους, κάνουν τις βόλτες τους, μπορεί να φτιάξουν κάποιο βραχιολάκι να το πουλήσουν στην παραλία και ζουν έτσι. Δηλαδή, δεν είναι απαραίτητα θέμα χρημάτων το να κάνεις ταξίδια. Μπορεί να ταξιδεύεις με 0 ευρώ. Οι άνθρωποι, καθ' όλη την ιστορία της ανθρωπότητας, δεν ήταν σε σταθερή βάση. Συνήθως ήταν ομάδες οι άνθρωποι. Δηλαδή, από την αρχαιότητα ήταν ομάδες. Κάποια στιγμή που αναπτύχθηκε η γεωργία, εγκατασταθήκαμε και εμείς, φτιάξαμε χωριά, φτιάξαμε πόλεις και άρχισε να επεκτείνεται όλο αυτό. Και εδώ έχουμε φτάσει τώρα να θεωρούμε το μόνο φυσιολογικό τρόπο ζωής, να μένουμε κάπου σταθερά. Ενώ στην ουσία μπορεί να υπάρχουν πολύ διαφορετικοί φυσιολογικοί τρόποι ζωής, όπως με η μόνιμη μετακίνηση. Η μόνιμη μετακίνηση. Σωστά, πολύ σωστά. Λοιπόν, κάποιος μας λέει εδώ στο YouTube ότι η Νίκη θυμίζει χαρακτήρα από μεξικάνικη σειρά. Ενδιαφέρον. Σοράγια. Η Σοράγια. Λοιπόν, χαιρετίσματα έχουμε, είπαμε, από Λάρισα, από Κοζάνη επίσης. Έχουμε ένα αίτημα να δείξουμε φωτογραφία από το γάμο μας. Πού να τη δείξουμε? Πού να τη δείξουμε? Έχουμε χρησιμοποιούμε όλα τα κινητά. Παντρευτήκαμε τον Μάρτιο του 2020.
μέσα στην πανδημία. Ήμασταν ένας από τους τελευταίους γάμους της πανδημίας στην Αγγλία. Σχεδόν μας απαγόρευσαν τον γάμο και δεν θα μπορούσαμε μετά να πάμε στο Rio de Janeiro μαζί, γιατί έπρεπε να πάμε μαζί λόγω της βίζα. Εγώ είχα βίζα εργασίας εκεί πέρα και η Νίκη ερχόταν με βίζα συζύγου. Και άμα δεν ήμασταν παντρεμένοι, δεν θα μπορούσε να έρθει. Έτσι θα είχαμε, δεν ξέρω, χάσει αυτή την ευκαιρία του Ρίο, δεν ξέρω τι θα είχαμε κάνει. Πάντως τα καταφέραμε. Ο Κωνσταντίνος ο ρομαντικός ήτανε. Θέλεις να έρθεις στο Ρίο? Πρώτος γάμου, πρώτος βίζας. Τι ώρα είναι εδώ, μας ρωτάνε. Είναι 3 παρατέταρτο. Έχουμε 5 ώρες διαφορά ώρας, αλλά σύντομα, πολύ σύντομα την Κυριακή που μας έρχεται, αν δεν κάνω λάθος, αλλάζει η ώρα εκεί και θα έχουμε 6 ώρες διαφορά ώρας. Εδώ δεν αλλάζει η ώρα, τουλάχιστον μέχρι τώρα. Δεν ξέρω αν από το χρόνο θα το αλλάξουν. Κάτι διάβασα ότι η νέα κυβέρνηση το αλλάζει αυτό. Θα το δούμε αν θα. Εγώ αναρωτιέμαι πόσοι από τους ανθρώπους που μας παρακολουθούν θα ήθελαν να έχουν ένα τέτοιο τρόπο ζωής και δεν έχουν καταφέρει μέχρι στιγμής ακόμα να έχουν μια διαδικτυακή εργασία και πόσοι προτιμάνε τον τρέχοντα τρόπο ζωής. Καλά, σίγουρα αυτό θα αυξηθεί όλο και περισσότερο και νομίζω. Εγώ, λέει η Μαρία, κατευθείαν. Πρόλαβε. Κοίταξε. Αυτό θα αναπτυχθεί όλο και περισσότερο και μόλις καταλάβουμε το ρόλο μας μέσα σε όλο αυτό το παγκόσμιο πλαίσιο. Γιατί στην πραγματικότητα αυτό που συμβαίνει είναι ότι μεταλλάσσεται ο κόσμος και αλλάζει ο τρόπος με τον οποίο εργάζονται οι άνθρωποι. Έτσι, πραγματικά βλέπουμε ότι αυξάνεται η ζήτηση. Ξαφνικά υπάρχει τεράστια ζήτηση για καθηγητές διαδικτυακά που είναι εξειδικευμένοι και καταρτισμένοι σε ένα συγκεκριμένο κομμάτι και ψάχνουν οι μαθητές καθηγητές και δεν βρίσκουν. Ένα πολύ απλό παράδειγμα που θα αναφέρω είναι το IB. Υπάρχουν μαθητές που ψάχνουν για καθηγητές IB εδώ και καιρό και δεν βρίσκουν. Γιατί δεν υπάρχουν επαρκείς αριθμοί καθηγητών για να τους καλύψουν, να καλύψουν τις ανάγκες. Και έτσι, όσοι καταρτιστούν σε αυτό το κομμάτι γρήγορα και μπουν σε αυτό το κομμάτι, σε αυτή την αγορά εργασίας, θα βρουν πολύ γρήγορα πελάτες και θα εξελιχθεί γρήγορα όλο αυτό. Απ' την άλλη, αν καθόμαστε εμείς και λέμε έχει κρίση, δεν μπορώ να βρω δουλειά κλπ. Και δεν αντιλαμβανόμαστε ότι υπάρχει μια αγορά εργασίας η οποία είναι παγκόσμια και τεράστια, χάνουμε αυτή την ευκαιρία. Και έρχεται κάποιος άλλος από κάπου αλλού και μπαίνει και αρπάζει αυτές τις ευκαιρίες. Όσο αρχίσουμε να το καταλαβαίνουμε αυτό, τόσο θα προλάβουμε να μπούμε. Γιατί παίζουμε και σε ένα παγκόσμιο παιχνίδι. Η Ελλάδα είναι μια χώρα υψηλής κατάρτισης. Όλοι οι άνθρωποι έχουν πανεπιστημιακές σπουδές. Συνήθως μιλάμε και σχετικά καλά αγγλικά, άσχετα αν δεν εστιάζουμε τόσο στην προφορά που θεωρώ λάθος και θα έπρεπε να το κάνουμε. Είναι κάτι στο οποίο πρέπει να μπούμε. Πρέπει να μπούμε γρήγορα για να μην έχουμε ουσιαστικά άλλες χώρες οι οποίες θα πάρουν αυτές τις θέσεις εργασίας. Γιατί έτσι όπως ανεβαίνει όλη αυτή η αγορά, προφανώς κάποιες χώρες μπαίνουν και υποφελούνται γρήγορα. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι η Ινδία εδώ και πάρα πολλά χρόνια έχει μπει στον τομέα των υπηρεσιών και παρέχει υπηρεσίες. Γνωρίζουμε από το Fiverr, άμα μπείτε στο Fiverr με 2r.com. Στείλουν ιστοσελίδες, στείλουν application, κάνουν ένα σωρό πράγματα. Εμείς μπορούμε να μπούμε δυναμικά και να λύσουμε μάλλον να παρακάμψουμε το πρόβλημα το οποίο μας δημιουργεί η ίδια μας η κυβέρνηση, η χώρα μας που είναι ανοργάνωτη και δεν παρέχει ευκαιρίες και κάνει κακή διαχείριση της οικονομίας και να λύσουμε μόνοι μας προσωπικά το πρόβλημά μας. Καθένας να βρει τη δουλειά του από εκεί που μπορεί διαδικτυακά με εταιρείες κλπ. Αλλά το θέμα είναι κιόλας δεν θα σε εμπιστευτεί ο άλλος αν είσαι ένας μόλις τελείωσα το πανεπιστήμιό μου στη Θεσσαλονίκη. Και ποιο είσαι, ρε μεγάλε, ας πούμε, δεν έχεις τίποτα κάπου. Πρέπει να έχεις ένα αντίκρισμα να τους δείξεις κάτι. Πρέπει να αφήσουμε την καταστροφολογία, ότι δεν υπάρχει μέλλον και η χώρα μας καταστρέφεται και ότι η γλώσσα μας πεθαίνει και ότι υπάρχει υπογεννητικότητα και όλα αυτά τα αρνητικά πράγματα, οι αρνητικές σκέψεις που μετά γίνονται οι αρνητικές πράξεις. Και δεν κάνουμε τίποτα βασικά. Δηλαδή γίνεται μια πραγία. Λέει, αφού δεν υπάρχει τίποτα, τότε γιατί να κάνω κάτι. Αυτός που πιστεύει ότι μπορεί και αυτός που πιστεύει ότι δεν μπορεί. Έχουν και οι δύο δίκιο. Πολύ σωστό, πολύ σωστό. Λοιπόν, κάποιες ερωτήσεις για να απαντήσουμε κιόλας. Πρώτον, εδώ έχουμε μία ερώτηση που είναι, όχι μάλλον ένα. Πιστεύετε ότι θυμάστε AI, λέει. Εγώ όχι ακόμα, αλλά ίσως θα έπρεπε. Ναι, κοίταξε, να το αρχίσω από πιο πάνω, γιατί χάθηκα λίγο. Έχετε καταγωγή από κάποια από αυτές τις χώρες. Δεν έχουμε καταγωγή από κάποιες από αυτές τις χώρες εδώ πέρα. Να πλάκα κάνω, γιατί θα πάρουμε τώρα ταυτότητα Παραγουάης. Τώρα η Νίκη έχει ταυτότητα Παραγουάης πλέον. Εγώ δεν έχω ακόμη. Δηλαδή βγαίνει τώρα, είναι στα χαρτιά στη διαδικασία. Σύντομα θα είμαστε επισήμως κάτοικοι Παραγουάης. Δεν έχουμε καταγωγή από εδώ, αλλά έχουμε κατοικήσει στη Βραζιλία για 2 χρόνια μάλλον, μεταξύ του 2020 και 2022. Και τώρα βρισκόμαστε και για άλλους 6 μήνες συνολικά, νομίζω, στη Βραζιλία ως επισκέπτες, ως τουρίστες, ως νομάδες. Άρα έχουμε ζήσει 2,5 χρόνια στην Βραζιλία. Έχουμε περάσει 4 μήνες στο Περού, 6 μήνες στην Κολομβία. 3 μήνες Αργεντινή, 2 μήνες Ουρουγουάη, 3 μήνες Παραγουάη.
Είμαστε λίγο σκόρπιοι από εδώ γύρω. Αυτά, αλλά δεν έχουμε κάποια καταγωγή. Κατακόρυφο live, αν θα μπορέσουν να δουν τα παιδιά να εδώ. Θα το κάνω τώρα. Θα το κάνεις τώρα για να μην το ξεχάσουμε. Λοιπόν, θα το κάνω πάνω στην καρέκλα, δεν το έχω ξαναδοκιμάσει. Όχι πάνω στην καρέκλα, μην το ρισκάρεις. Είναι λίγο αυτοσχέδιες. Εδώ ο ιδιοκτήτης το έχει φτιάξει το συγκεκριμένο σπίτι. Και θα το δοκιμάσω για πρώτη φορά στη ζωή μου πάνω στην καρέκλα. Λοιπόν, ετοιμαστείτε, υπάρχει περίπτωση να έχουμε ατύχημα. Τηλεόραση, εντάξει. Μην το δοκιμάσετε στο σπίτι, ιδίως αν έχετε τηλεόραση ακριβώς δίπλα. Μην κοιτάτε τώρα που είναι και το κάνει. Λοιπόν, λοιπόν, ακούσαμε κράτηση. Για κάνε Βασίλειο το YouTube. Όχι, ναι, το YouTube δεν βλέπει καλά. Κάτσε, τώρα βλέπει όμως. Όχι, τι έγινε. Τα κατάφερε. Ναι. Και δεν έσπασε η καρέκλα. Όχι ακόμα. Απίστευτο. Ωραία, είδατε και τον κατακόρυφο λοιπόν. Μην ζητήσετε πολλά ακόμα να πηδήξει από ένα παράθυρο και αρχίσει να κάνει τα τρελά της νίκη. Με ένα χέρι σχεδόν. Να, τι λοιπόν, ανέβηκε. Αυτά είναι. Μπράβο, συγχαρητήρια. Digital Club, Digital High Five. Μπράβο, λοιπόν, προχωράμε επίσης σε κάποιες ερωτήσεις άλλες που έχουμε. Θα μείνετε σε άλλη ήπειρο. Ο Ερίκος μας ρωτάει στο YouTube. Έχουμε ένα πρόβλημα με τα ωράρια, Ερίκο, και δεν μπορούμε να πάμε σε άλλη ήπειρο. Μένουμε κυρίως στη Λατινική Αμερική, γιατί οι μαθητές μου βρίσκονται στην Αγγλία. Και αν πάμε στη Λατινική Αμερική, ξαφνικά εγώ θα πρέπει να διδάσκω, ας πούμε. Συγγνώμη, αν πάμε στην Ασία, θα διδάσκω, ας πούμε, 10 το βράδυ με 5 το πρωί. Και θέλουμε να το αποφύγουμε. Παρόλο που η Ασία κοιτάμε τις τιμές, ας πούμε, και θέλουμε πολύ να πάμε. Είναι πάρα πολύ οικονομικά. Είναι και το θέμα της γλώσσας όμως. Είναι και το θέμα της γλώσσας. Ναι. Εδώ με πορτογαλικά και ισπανικά μιλάμε με ολόκληρη τη Λατινική Αμερική. Στην Ασία έχει πάρα πολλές γλώσσες. Πού να τα καταφέρουμε να μάθουμε, θα τα καταφέρουμε. Θα τα καταφέρουμε όσο μπορούμε. Τώρα μαθαίνουμε γαλλικά εδώ και 2 μήνες και κάτι, και έχουμε αρχίσει να παίρνουμε μπρος. Συζητάμε με ανθρώπους, έχουμε συναντήσει και εδώ κάποιους ανθρώπους και κάναμε τις κουβέντες μας. Τώρα που το έφερε και η κουβέντα, έχουμε σελίδες σε όλες αυτές τις γλώσσες. Ναι. Και να πάτε να κάνετε και εκεί μια έγγραφη για να μας στηρίξετε. Ναι, λοιπόν, έχουμε την Haha Nomads που είναι η ελληνική, αλλά μετά υπάρχει Haha Nomads English, Haha Nomads Brazil που είναι στα πορτογαλικά, Haha Nomads Espanol που είναι στα ισπανικά και Haha Nomads Français. Γράφετε Φρανσές με S στο τέλος, αλλά δεν προφέρετε Français. Τώρα καλύτερα για να μην το ξεχάσετε. Ναι, οπότε όποιος θέλει να μας δει να μιλάμε σε άλλες γλώσσες και να αναρτούμε υλικό σε αυτές. Και να γελάει με τα γαλλικά μας. Ναι, θα είμαστε εκεί. Θα συνεχίσουμε, γιατί προσπαθούμε ουσιαστικά να κάνουμε και ένα άνοιγμα στον κόσμο. Κάτι που θα μας επιτρέψει να κάνουμε διασυνδέσεις με ανθρώπους από πολλές άλλες χώρες. Γιατί συνολικά, από ό,τι έχουμε ψάξει, αυτές τις 5 γλώσσες που τώρα μαθαίνουμε, ή την 5η δηλαδή μαθαίνουμε τώρα, αν πιάσουμε αυτές, μιλάμε. Ότι μάλλον μπορούμε να επικοινωνήσουμε με το 33% του παγκόσμιου πληθυσμού. Σύμφωνα με αυτά που είδαμε τα στατιστικά, οι άνθρωποι λοιπόν μπορούν να. Σιγγελάκης. Α, ναι, μπράβο, αυτό ήταν το όνομα που ψάχναμε. Ναι. Ποιος μας είπε, Σιγγελάκης. Βασικά τόση ώρα δεν έχουμε κατέβει στην ομιλία σου. Ούψ, μείναμε λίγο πίσω. Αλλά εδώ μας ρωτάνε και από το YouTube. Λέει ο Κωνσταντίνος είναι πάρα πολύ καλός στο να εξηγεί πράγματα, τα λέει πολύ αναλυτικά. Οκ, δεν είναι ερώτηση. Υπάρχουν σχόλια στο Facebook, κάποιος λέει. Εμείς όμως δεν μπορούμε να τα δούμε για κάποιο λόγο. Δεν πειράζει. Αυτό είναι τώρα. Θα τα δούμε από τον υπολογιστή. Γίνεται. Ναι, για πάνε εκεί, μήπως μπορέσουμε να τα δούμε. Όχι, κάτι είχα πατήσει, μάλλον. Topstar. Κάτι με αστέρια μου βγάζει. Τι είναι αυτό το Facebook, ρε παιδί μου, με τα αστέρια του. Δεν ξέρω. Στο θέμα μας όμως. Κάτσε δες, θα τα δούμε σαν viewer. Οκ, σαν viewer, ναι. Πάμε να τα δούμε για να μπορούμε να βάλουμε. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, όσον αφορά κάποιες άλλες ερωτήσεις, κάποιος μας ρωτάει πόσα χρόνια είμαστε μαζί. Είμαστε μαζί 10 χρόνια. Κάποιος λέει αυτό που κάνετε είναι φανταστικό, αλλά να ρωτήσω με προσωπικά αντικείμενα και βαλίτσες πώς θα πάτε. Λοιπόν, έχουμε πολύ λίγα αντικείμενα. Ο λόγος που μπορούμε να καταφέρουμε αυτό που καταφέρνουμε μέχρι τώρα είναι ότι κυκλοφορούμε κατά κύριο λόγο σε χώρες με. Όχι, τώρα να ξαναπώ. Αλλά τώρα δεν θα μας ακούει το YouTube. Θα μας ακούει. Θα μας ακούει, εμείς θα το δούμε. Νομίζω βγάλαμε άκρη. Ωραία. Σιγά να δούμε και τα σχόλια στο Facebook, γιατί εδώ δεν μπορούμε να τα δούμε στο κινητό για κάποιο λόγο. Εμείς λοιπόν είμαστε των λίγων πραγμάτων. Βλέπω τα σχόλια τώρα επιτέλους. Ναι. Για κάποιο λόγο δεν φαίνονται εδώ, δεν ξέρω τι να πω. Έχουμε λίγα πράγματα, προσπαθούμε να έχουμε όσο πιο λίγα γίνεται. Όταν κάποιος θέλει να μας δώσει ένα δωράκι να πάρουμε μαζί κλπ. Πραγματικά είναι βάρος. Δηλαδή κάποιος λέει: πάρτε αυτό το σουβενίρ, αυτό το μαγνητάκι. Και λέμε: όχι, σας παρακαλώ, μην μας δώσετε τίποτα. Όχι, παιδιά, πάρτε το. Μα όχι, εμείς σας παρακαλούμε, μην μας το δώσετε. Ναι. Και το θεωρούν αγενές, ας πούμε, αλλά στην πραγματικότητα, επειδή δεν έχουμε σπίτι, δεν μπορούμε να πάμε κάπως να τα παρκάρουμε όλα αυτά. Είναι μαζί μας. Τα κουβαλάμε όλα. Τώρα να πάρουμε μια παρσελάνη μάσκα. Να την κουβαλάμε μαζί μας στα ταξίδια. Ναι. Προσέχουμε. Εάν έχουμε πάει Τσεχία, από όπου είναι η καταγωγή του Κωνσταντίνου. Δεν έχουμε πάει Τσεχία ακόμη, αλλά θα πάμε σίγουρα στο μέλλον. Κάποιος λέει. Σίγουρα όχι, γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι μιλάς στο μέλλον. Κάποιος λέει στα ισπανικά. No sé qué dicen, pero admiro cómo hacen ejercicio. Κάποιος θαυμάζει τη γυμναστική, λέει, παρόλο που δεν καταλαβαίνει. ¿Quién es? Rafael, Mendoza. Puedes seguirnos en nuestro otro canal. Nuestra página en Facebook, Instagram, TikTok. Se llama Haha Nomads Español. Puedes entrar ahí. ¿Sí? Bueno,
Εδώ δεν είναι πρωί, είναι μεσημέρι. Είναι 3 παρά 5. Έχουμε χαιρετίσματα από το Ηράκλειο της Κρήτης. Κάποιος λέει ότι είμαστε φοβερά άτομα και δεν χάνει βιντεάκι μας. Να είμαστε πάντα καλά, να είστε καλά, παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι επίπεδο γνωσιμότητας χρειάζεται για να δουλέψει στην Ισπανία? Δεν έχουμε ζήσει στην Ισπανία, δεν έχουμε εργαστεί στην Ισπανία. Αλλά υποθέτω ότι με ένα Β1, Β2 θα είναι εντάξει. Αγγλικά, έτσι. Το σημαντικό είναι να φτάσει σε σημείο, γιατί πολλοί νομίζουν ότι είναι θέμα πτυχίων. Θεωρώ ένα τεράστιο λάθος αυτό που σημαίνει στην Ελλάδα, ιδίως ότι πρέπει να πάω να πάρω αυτό το πτυχίο. Στην πραγματικότητα, οι περισσότεροι δεν νοιάζονται για τα πτυχία, τουλάχιστον σε επαγγελματικό επίπεδο, έτσι όπως το έχω ζήσει εγώ στον ιδιωτικό τομέα. Είναι αν μπορείς να πας στη συνέντευξη, να μιλήσεις, να συνεννοηθείς και σε καταλαβαίνουν, δεν πρόκειται κάποιος να σου πει πού είναι το πτυχίο σου, ρε μεγάλη, αφού είμαι στη συζήτηση, σου τα εξηγώ όλα χαρτί και καλαμάρι, τα λέμε μια χαρά. Όπως το άλλο με το native speaker, που κάποιος λέει πώς μπορώ να αποδείξω ότι είμαι native speaker. Δεν υπάρχει χαρτί που αποδεικνύει ότι είσαι native speaker. Πας στη συνέντευξη και αν ο άλλος δει ότι είσαι native speaker, είσαι native speaker. Αν εγώ εμφανιστώ σε μια συνέντευξη στην Ελλάδα και πω ότι μιλάω από τα ελληνικά και μιλάω με αγγλική προφορά, πώς θα πω μετά ότι εγώ μιλάω native speaker ελληνικά. Άρα καταλαβαίνετε ότι πρέπει να μιλάτε τη γλώσσα. Άμα μάθετε να τη μιλάτε, τελείωσε. Πάτε στη συνέντευξη. Οπότε το σημαντικό είναι να μιλάτε. Αν μάθετε να κάνετε μαθήματα και μπορείτε να συνομιλήσετε με έναν άνθρωπο, είναι πολύ πιθανό να έχετε πελάτες, είναι πολύ πιθανό να έχετε συνεργασία με ανθρώπους στο εξωτερικό. Φυσικά, το πιο σημαντικό είναι να έχετε και μια κατάρτιση πάνω στην οποία μπορείτε να εργαστείτε. Κάποιος ρωτάει πόσο χρονών είμαστε? 29 και 34. 29 και 34. Πλάκα κάνω. 29. Μπέρδεψε ακόμα και τον εαυτό της. Γιατί δεν έρχεστε Ελλάδα? Έχει κρύο γι' αυτό. Αυτή τη στιγμή γιατί έχει κρύο, είναι ακριβά και γιατί τα ωράρια δεν βολεύουν. Γιατί στην πραγματικότητα θα έπρεπε να διδάσκω από τις 6 το απόγευμα ως τις 12 τα μεσάνυχτα. Γιατί οι μαθητές μου θέλουν μαθήματα από τις 4 το βράδυ, το απόγευμα μέχρι τις 10 το βράδυ. Χαζοζεύω από τα λίγα. Εν τω μεταξύ, πολύ συχνά μας γράφουν κάτι σχόλια. Καυστικά, ας πούμε, αλλά εμείς είχαμε στα γέλια. Δεν ξέρω αν θα παθαίνετε κι εσείς. Δεν ξέρω, εμένα μου φαίνεται πάρα πολύ αστεία. Γιατί αυτό με το Κύρκη. Τα διαβάζουμε ένα στον άλλον. Εγώ έχω κολακευτεί εδώ μεταξύ όταν μου τα λένε αυτά. Και δεν ξέρω. Πραγματικά, καμιά φορά σκάμε στα γέλια και δεν ξέρω, ας πούμε, αν είναι είμαστε ξεχωριστούμενοι μήπως. Μήπως είμαστε αλοχάχες. Ναι, λέω Νίκη, δεν σας πάλι τι μας έγραψε αυτός ο hater, ο οποίος μας λέει κάθε μέρα ότι μας μισεί. Μπαίνει σε 6 βίντεο, γράφει σας μισώ, είστε απέσιοι. Μπαίνει μετά στις άλλες σελίδες, στα αγγλικά, είστε απέσιοι, είστε τσαρμένοι. Μπαίνει σε όλα τα βίντεο και λέω Νίκη, φαντάζεσαι να έχει βάρδια, να έχει ας πούμε. Να έχει μερικά κανάλια, προφίλ, ας πούμε, και να λέει: ωραία, καθάρισα τους πάχανόματς, τώρα πάω ορεινή μέλισσα. Είσαι απέσιος, είσαι τραγικός. Και μετά λέει: δεν έχω χρόνο να κάνω τίποτα. Ούτε γυμναστική δεν μπορώ να κάνω. Ούτε 5 λεπτά δεν περισσεύω. Δεν προλαβαίνει. Πράττει βέβαια στο Facebook αυτό, έτσι. Εντάξει, κάναμε copy-paste ένα σχόλιο της προάλλης στο ChatGPT και λέμε: πόση ώρα πιστεύεις ότι πήρε να γράψει αυτό το σχόλιο? Λέει: με βάση τον αριθμό των λέξεων, εκτιμώ ότι πήρε γύρω στα 10 λεπτά. Αφήστε εδώ. Και το σχόλιο έγραφε ότι δεν έχει χρόνο. Δεν έχει χρόνο, γιατί έγραφε το σχόλιο. Δεν κουράζεστε να αλλάζετε συνεχώς σπίτι. Δεν είναι πιο πρακτικό να έχετε τη βάση σας κάπου? Πιο πολύ μας κουράζει να έχουμε τη βάση μας κάπου. Αυτό, ξέρεις τι γίνεται. Περνάμε 4 μέρες σε ένα μέρος, 5 μέρες και αρχίζει να τρίζει ντουλάπα, να αναστάζει βρύση. Ακούμε λίγο το γείτονα, κάτι μας μυρίζει και με πω ρε παιδί μου, πάμε να φύγουμε. Δεν μπορώ πια αυτά τα προβλήματα, τα μικροπροβλήματα που αρχίζουν και το γεγονός ότι άμα πας μια βόλτα, για παράδειγμα, δίπλα στο σπίτι σου και τα έχεις δει όλα 100 φορές, 1000 φορές, 10.000 φορές και μετά δεν τα εκτιμάς. Δεν το καταλαβαίνεις όμως. Πρέπει να το χάσεις για να το εκτιμήσεις. Να πάτε με ντουπ στον Αμαζόνιο. Έχουμε πάει στον Αμαζόνιο. Έχουμε κοιμηθεί σε κάτι ώρες. Ήταν τέλεια εμπειρία και δεν είχε κουνούπια πάλι. Πώς γίνεται να μην έχει κουνούπια εκεί που είμαστε στον Αμαζόνιο? Κουκουλωθήκαμε με τις ώρες, κοιμηθήκαμε, ξυπνήσαμε 6 ώρα το πρωί. Πήγαμε στο ποταμάκι. Δυστυχώς ο οδηγός μας κοιμήθηκε και δεν ήρθε στο τούρ με τους κροκοδίλους που είχε υποσχεθεί ότι μας πάει. Είχε υποσχεθεί ότι θα μας πάει για πεζοπορία και μετά θα πάμε να δούμε τους κροκοδίλους. Τίποτα. Ωραίος τύπος, ναι, πραγματικά. Πάρα πολύ όμορφα περάσαμε στον Αμαζόνιο. Θέλουμε να πάμε και φέτος. Αλλά δεν ξέρουμε τι θα προλάβουμε να κάνουμε. Γιατί εμένα μου μένουν 2 μήνες με αυτή την επέκταση που έκανα. Και μετά, όπου φύγει, τη διώχνουνε. Αλλιώς μας είπαν υπάρχουν οι εξής κίνδυνοι, πρόστιμο καθημερινό 15 ευρώ για όλες τις μέρες που έχουμε μείνει παραπάνω, συν απέλαση. Υπάρχει αυτό το ρίσκο. Οπότε παίζει να την απελάσουμε. Μα ούτως ή άλλως εσύ δεν θα μπορέσει να μείνει παραπάνω. Και εγώ, ναι. Και εγώ μετά όμως μπορώ να κάνω το δικό σου κόλπο. Έληξε η τουριστική μου βίζα, συγγνώμη, παράνομα στη χώρα. Δώστε μου 2 μήνες ακόμη. Λοιπόν, κάποιος μας λέει καλησπέρα από Μπουκίτσι, η Ιαπωνία. Κονίτσουα, νάμντα το.
Όχι, πώς το λένε, όχι, Νάντο δεν είναι. Νάντο δεν είναι φίλες. Ναι, Ιαπωνέζικα, εκεί. Ιαπωνέζικα. Μπουκίτσι, κάτσε να δεις. Τίποτα άλλο δεν θυμάμαι. Έλα, τις προάλλες τόσο πολλά. Τόσα πολλά, από τα άνιμε τα θυμόμουν, αλλά τώρα τα ξέχασα πάλι. Ποιο έτος ξεκίνησε αυτή η τρέλα? Είναι το άγχος της τηλεόρασης. Ναι, της κάμερας, τριπλή κάμερα. Εδώ, ποιο έτος ξεκίνησε αυτή η τρέλα, ποιος είχε την ιδέα να ταξιδεύετε συνέχεια? Ποιος θα το πει? Δεν θυμάμαι. Εγώ θυμάμαι. Δεν εσύ τότε. Ήμασταν στη Βραζιλία, ήμασταν στο Ρίο ντε Τζανέιρο. Ζούσαμε εκεί πέρα το 2020 με 2022 και κάπου στο 20 με 21 μας είπανε, παιδιά, κλεισμένοι μέσα στη Βραζιλία. Αποκλεισμένοι λόγω COVID. Δεν θα βγείτε από εδώ. Και λέμε, πω, όχι, ρε παιδί μου, δεν το πιστεύω. Είμαι εγκλωβισμένο σε ένα τόσο μικρό κομματάκι γης που λέγεται Βραζιλία. Και εκεί αρχίσαμε να ταξιδεύουμε μέσα στη Βραζιλία, με μάσκα, με τέτοια πράγματα, ας πούμε, καταστάσεις. Αλλά παρόλα αυτά, μέσα στη Βραζιλία ήταν όλα ανοιχτά, επιτρεπόταν να πας παντού κλπ. Ποιος είχε την ιδέα μου? Και αρχίσαμε να ταξιδεύουμε και πάνω στο ταξίδι άρχισαμε να λέμε, ρε παιδί μου, τι ωραία που είναι. Πάνω σε αυτό και οι δύο, ρε παιδί μου, σ' αρέσει, μ' αρέσει. Ναι, τρελάθηκα, πω τι ωραίο μέρος, τι ωραίο μέρος, τι ωραίο μέρος. Μετά από λίγο λέμε, πώς θα γίνει, ρε παιδί μου, ταυτόχρονα τα ιδιαίτερα και αυτά αυξάνονταν. Η Νίκη άρχισε να έχει μαθητές γιόγκα, εγώ είχα περισσότερους μαθητές μαθηματικών. Λέμε, ρε εσύ, μπας και να το τρέξουμε, να το δούμε πώς πάει. Οπότε ευκαιρία δεν χάθηκε. Ας πούμε, πάρε εσύ αυτό το μαθητή στη γιόγκα, μην τον αφήσει. Λέει, θέλω κάτι καινούργιο, θέλει κουνταλίνι γιόγκα, ας πούμε. Θα το κάνει, θα το μάθει. Εγώ ήθελα. Αυτό σχολεία στο κουνταλίνι. Κουνταλίνι γιόγκα, διδάσκει κουνταλίνι γιόγκα. Δεν ξέρω αν ξέρετε, αλλά όποιος ξέρει καταλαβαίνει την ιστορία. Λοιπόν, όσον αφορά το κομμάτι. Τέλος πάντων, επειδή δεν κάνω γιόγκα, το θεμάζω και το ξέρω. Αλλά είναι αστείο, κατά τη γνώμη μου. Λοιπόν, όπως και να έχει, κάπου εκεί ήρθε και έδωσε όλο αυτό με το. Ήταν σύμπτωση, θα έλεγα. Δηλαδή, ο COVID, επειδή εκτόξευσε τη διαδικτυακή εργασία και ταυτόχρονα εμείς είχαμε τη δυνατότητα να ταξιδεύουμε πολύ μέσα στην Βραζιλία στις σχολικές διακοπές, είπαμε να το τρέξουμε, να το κυνηγήσουμε και το καταφέραμε. Μαζί με τη φανέλα, ρε παιδιά, φαβέλα. Όχι φανέλα. Ναι, το τάφενια, ρε παιδί μου. Ναι. Συνέχεια βγάζει φανέλα. Και όλοι μας λένε αυτή η φανέλα πολύ επικίνδυνη. Πραγματικά έχω διαβάσει τη φράση η φανέλα δεν είναι επικίνδυνη πάρα πολλές φορές. Είναι επικίνδυνη αυτή η φανέλα. Η Βραζιλία ή η Αργεντινή. Ποια είναι η χειρότερη φαβέλα από θέμα εγκληματικότητας? Πρώτον, να πούμε ότι φαβέλες υπάρχουν παντού σε αυτές τις χώρες εδώ πέρα. Και στο Περού και στο Εκουαδόρ, στη Βενεζουέλα, Παραγουάη. Απλά λέγονται κοινότητες κυρίως στις ισπανόφωνες χώρες, ενώ στην Βραζιλία λέγονται φαβέλες. Για την ακρίβεια, κάθε χώρα έχει τον όρο της. Στην Κολομβία λέγονται κομμούνα. Στην Αργεντινή λέγονται μπίγια, αλλά προφέρονται μπίσα. Και το ίδιο κάνουν και στην Παραγουάη και στην Ουρουγουάη. Σε άλλα μέρη λέγονται άλλα, έχουν λοιπόν τα ονόματά τους. Μπορεί να λέγονται και κοινότητα, ανάλογα. Αλλά θα πούμε ότι πολύ χονδρικά η Βραζιλία έχει μια έντονη παράδοση στις φαβέλες. Γιατί ιστορικά αυτό που έγινε είναι ότι όταν καταργήθηκε η σκλαβιά, αφήσαν όλους τους σκλάβους, τους αμολύσανε, ρε παιδί μου, έτσι, τους λένε φύγετε, είστε ελεύθεροι. Χωρίς καμία βοήθεια, χωρίς καμία υποστήριξη, χωρίς τίποτα. Ήταν άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν ελπίδες προηγουμένως, δεν είχαν τίποτα. Ήταν σκλάβοι ενός ανθρώπου. Και ξαφνικά απελευθερώθηκαν. Και πήγαν στους λόφους και άρχισαν να χτίσουν τα σπίτια τους. Και ότι τους συμπεριφερόντουσαν χειρότερα από ζώα. Τους είχαν για να κουβαλάνε τούβλα, για να χτίζουν, για να ξεχωρίζουν τροφές, πολλούς από αυτούς. Και καθώς ερχόντουσαν από την Αφρική με τα καράβια, τους είχαν στα υπόγεια κάτω μαζί με τις εκαθαριστείες τους, πάνω από το 50% πέθαινε. Και όσοι επιδίωναν, τους είχαν για τις σκληρές εργασίες, γιατί λόγω μελανίνης στο χρώμα του δέρματός τους ήταν καλοί υποψήφοι για να δουλεύουν όλη μέρα κάτω από τον ήλιο. Και έτσι, ναι, μετά καταλάβανε βέβαια ότι είναι και αυτοί άνθρωποι. Καταλάβανε. Αναγκάστηκαν να καταλάβουν υπό την πίεση των Άγγλων και άλλων κρατών και τελικά αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν έφτασαν να είναι ελεύθεροι πλέον, αλλά χωρίς καμία υποστήριξη. Οπότε πήγαν στους λόφους, που ήταν τα μέρη που είχαν αφήσει, ας πούμε, δεν είχαν χτίσει πολύ, και αρχίσαν να χτίσουν τα σπίτια τους. Και έτσι άρχισαν οι φαβέλες. Οπότε οι άνθρωποι στην πραγματικότητα, οι ίδιοι οι άνθρωποι οι οποίοι είχαν περάσει τα πάνδυνα, μιλάμε για γενιές που ξεριζώθηκαν από την Αφρική και τους παίρνουν εδώ πέρα και μετά εκτρέφανε σκλάβους στην πραγματικότητα, στην Βραζιλία, οι Πορτογάλοι. Είχαν δηλαδή σκλάβους που γεννούσαν σκλάβους. Και πολλές γυναίκες σκότωναν τον εαυτό τους ώστε να μην γεννήσουν σκλάβο. Ναι, αυτοκτονούσαν, σκοτώναν το μωρό για να μην γεννηθεί και τέτοια. Λοιπόν, και αυτοί οι άνθρωποι σήμερα ζουν στις φαβέλες. Απλώς τι έγινε με τον καιρό, οι φαβέλες αυτές λόγω πολλών άλλων προβλημάτων, αν υπήρχε ένας πόλεμος, η φτώχεια κάπου αλλού σε ένα άλλο μέρος, ερχόντουσαν σιγά σιγά άνθρωποι εδώ και λέγανε θα μείνουν στη φαβέλα γιατί είναι φτηνά. Οπότε μεγάλωσαν οι φαβέλες, μεγάλωσαν. Και έγινε τεράστιο ζήτημα, ας πούμε, αυτό το θέμα με τη φαβέλα. Οπότε υπάρχουν φαβέλες παντού. Δεν θεωρείται κάτι τραγικό, κάτι όπως το ακούμε στην Ελλάδα, γιατί δεν το ξέρουμε. Η φαβέλα είναι απλώς μια φτωχογειτονιά. Είναι μια γειτονιά η φαβέλα. Συνήθως είναι μια φτωχογειτονιά που έχει λιγότερες παροχές, μπορεί να κόβεται συχνά το ρεύμα, συχνά το νερό. Αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι κάτι τρελό. Απλώς τι γίνεται. Βρήκανε πρόσφορο έδαφος όλοι αυτοί οι έμποροι ουσιών
Υπάρχουν πολλές οργανώσεις εδώ. Ας πούμε, πιο γνωστές είναι ο Κομάντο Βερμέλιου, υπάρχουν άλλοι που είναι ο PSC, στο Ρίο, ας πούμε, κλασικά είναι TSP, ADA. Υπάρχει μια άλλη που λέγεται Μιλήσια, που είναι πρώην αστυνομική και στρατιωτική. Και αυτοί βρήκαν πρόσφορο έδαφος εκεί και πήραν τον έλεγχο αυτών των τοποθεσιών και τα χρησιμοποιούν ως βάση. Και βρίσκονται εκεί μέσα, κάνουν το εμπόριο, διακίνηση κλπ. Αλλά δεν πειράζουν κανέναν. Στην πραγματικότητα αυτό που δεν πειράζουν κανέναν άσχετο. Πειράζονται μεταξύ τους. Μεταξύ τους κάνουν πόλεμο με την αστυνομία, κάνει πόλεμο κλπ. Όταν μπαίνει η αστυνομία. Αλλά συνήθως, ας πούμε, σε μέρη που έχει σταθεροποιηθεί όπως το Ρίο, πληρώνουν την αστυνομία και κάνει τα στραβά μάτια η αστυνομία. Αυτοί δεν κάνουν τίποτα. Όχι, στο Ρίο υπάρχουν πάρα πολλοί πόλεμοι. Ακόμα και τώρα, την τελευταία φορά που βρισκόμαστε ένα χρόνο πριν. Ένας φίλος μας στην φαβέλα του υπήρχε πρόβλημα και δεν μπορούσε να βγει από το σπίτι. Ήταν μιλήσια και την πήρε μια άλλη οργάνωση. Τέλος πάντων. Σε κάθε περίπτωση, αυτοί οι έμποροι κάνουν ένα αντάλλαγμα με τους ντόπιους. Λένε, εσύ δεν θα πεις τίποτα σε κανέναν σχετικά με το τι κάνω εγώ εδώ μέσα και εγώ θα φροντίσω κανείς εδώ μέσα να μην σε κλέψει. Κανείς δεν κλέβει, κανείς δεν βλάπτει. Δηλαδή, εσύ μπορείς να κυκλοφορείς με το κινητό σου λαλά μέσα στη φαβέλα και αν τολμήσει να σε πειράξει και θα πας πιθανότητα κροκόδιλοι. Στο Ρίο τους ταΐζουν τους κροκόδιλους. Εδώ δεν έχει κροκόδιλους, οπότε δεν ξέρω αν τους καίνε. Αλλά όπως και να έχει, ναι. Μπαίνεις στη φαβέλα και είσαι πραγματικά ασφάλεια επιτέλους. Έξω δεν μπορεί να πας στιγμή κάποιος να σταματήσει, να πάει στο κινητό με το μηχανάκι, αν θέλει. Μέσα στη φαβέλα. Τέτοιου είδους εγκληματικότητα δεν υπάρχει. Αλλά να μην λέμε ότι είναι όλες οι φαβέλες ασφαλείς. Πρέπει πάντα να ρωτάτε τους ντόπιους, να ενημερώνεστε, να μην είμαστε τραλαλά τραλαλού. Γιατί μπορεί να υπάρχει πόλεμος, όχι τίποτα άλλο. Δηλαδή, από αυτήν την άποψη θέμα ασφαλείας. Όχι θα σου κλέψουν και αυτό. Τέτοιο πράγμα δεν υπάρχει περίπτωση. Ναι, λοιπόν, είμαστε στη Βραζιλία. Εδώ κάποιοι μας ρωτάνε αν είμαστε στη Βραζιλία. Δεν θα μείνουμε μόνιμα εδώ, όχι η Τατιάνα, θα συνεχίσουμε να ταξιδεύουμε. Είναι μεσημέρι αυτή τη στιγμή. Συγγνώμη, επειδή δεν υπάρχει περίπτωση, υπάρχουν φαβέλες και φαβέλες και ιστορία είχαμε πάει μια φορά σε ένα πάρτι που ο Κωνσταντίνος έβγαλε κινητό για να πάρουμε Uber και λέει μια κοπέλα, τι κάνεις. Ναι, άρα ναι, υπάρχουν και φαβέλες που είναι πολύ φτωχά και δεν είναι τουριστικές και εκεί θα πρέπει να προσέχεις. Ναι. Μας ρωτάει κάποιος στο YouTube αν εργαζόμαστε εδώ, εργαζόμαστε διαδικτυακά. Χρήστα. Εγώ είμαι καθηγητής μαθηματικών, παραδίδω διαδικτυακά μαθήματα. Έχω και ένα φροντιστήριο που το διευθύνω με άλλους καθηγητές σε άλλα μαθήματα. Κυρίως στην Αγγλία βρίσκονται οι μαθητές μας ή σε διεθνή σχολεία του εξωτερικού. Ασφάλεια μέσα σε ένα περιβάλλον εκφοβισμού. Δεν είναι εκφοβισμένοι οι άνθρωποι εκεί μέσα. Όχι, δεν είναι. Ναι. Στην πραγματικότητα, επειδή έχουμε ζήσει εμείς στην Μπάχα, που είναι ένα πολύ κυριλέ μέρος, εμείς μέναμε εκεί που έμενε ο πρόεδρος της Βραζιλίας, για να καταλάβεις. Οι γείτονές μας ήταν όλοι πάρα πολύ πλούσιοι. Ωραία. Μιλάμε για πολλά κτίρια που οι άνθρωποι βγάζουν, ας πούμε, 5 με 20 βασικούς μισθούς και μένουν όλοι εκεί. Και μέναμε σε ένα τέτοιο μέρος που είναι σε μια ολόκληρη πόλη από πλουσίους. Και εκεί δεν είναι οι άνθρωποι όπως είναι στη φαβέλα. Δηλαδή, φεύγουμε από εκεί και πηγαίναμε στη φαβέλα, μπαίναμε μέσα στη φαβέλα και ήταν οι άνθρωποι λαλαλά, πάρτι, στον δρόμο κλπ. Σε εμάς ήταν άντε, κανένας έβγαζε βόλτα το σκύλο του και πηγαίναν οι άνθρωποι στο εμπορικό κέντρο για να περάσουν καλά. Δηλαδή, αν ερχόταν κάποιος να δει και αναρωτιόταν ποιος είναι πιο φοβισμένος, θα έλεγε πιο φοβισμένος, μάλλον θα υπέδειτε ότι εκεί που μέναμε εμείς είναι φοβισμένοι άνθρωποι, γιατί κανείς δεν είναι, ας πούμε, γεια σας παιδιά, τι κάνετε, να είναι έξω τα παιδιά να παίζουν μπάλα, να γίνεται χαμός στον δρόμο κλπ. Εμείς δηλαδή πήγαμε στη Ρωσίνια, πάμε το βράδυ στη Ρωσίνια, τη μεγαλύτερη φαβέλα της Λατινικής Αμερικής, μπαίνουμε μέσα. Και είναι όλοι στον δρόμο, κυκλοφορούν, χορεύουν, κάνουν. Ο ένας κουρεύεται, ο άλλος κάνει ντου στο φίλο του με ένα λάστιχο. Και περπατάμε και πετυχαίνουμε δύο νεαρούς, 16χρονους, έτσι, με δύο όπλα. Στεκόντουσαν εκεί, δίπλα σε ένα τραπέζι, όπου πουλάνε τις ουσίες. Αυτό λέγεται Boca de Fumo. Πάει ο κόσμος εκεί για να ψωνίσει. Είναι μια επιχείρηση, είναι σαν να λέγανε ένα φαρμακείο. Ωραία. Είναι άνθρωποι με αυτόματα εκεί και περπατάει ο κόσμος από δίπλα σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Είναι σαν να είναι αστυνομία, σαν να είναι ένας φρουρός κάπου. Εσύ δηλαδή, ας πούμε, άμα δεις αστυνομικούς κάπου ή σε μια βόλτα, θα αισθανθείς τρομοκρατημένος. Δεν πάει έτσι δηλαδή. Αυτή απλώς είναι μια εντελώς διαφορετική κατάσταση που δεν μπορούμε να τη χωνέψουμε πολύ για να πάμε να τη δούμε. Αλλά οι άνθρωποι δεν φοβούνται. Δεν αισθάνονται κανένα φόβο. Δεν υπάρχει φόβος. Να πούμε επίσης ότι πριν βρεθούμε σε αυτή την Μπάχα της Ζούκας, σε αυτή την περιοχή στο Ρίο της Ζανέιρο, την Κυριλέ που λέει ο Κωνσταντίνος, ήμασταν στην Αγγλία, στο υπόγειο του σχολείου και είχε και ένα ποντίκι εκεί πέρα που το πούμε φρούτου το βράδυ. Και πήγαμε από τα υπόγεια στα σαλόνια. Σε μία νύχτα, ναι. Σε μία νύχτα. Και μπαίνουμε στο σπίτι και λέει: σας αρέσει. Και εμείς ήμασταν. Πώς να συγκρατήσω τον ενθουσιασμό μου. Από τον 12ο ώρο. Σοβαρή, παίξω σοβαρή. Ναι, καλό είναι το σπίτι. Έχει κι άλλο δωμάτιο. Και ήταν διόρροπο το σπίτι, κάτω πισίνα, παροχές, γυμναστήριο, βαρκούλα που σε περνούσε απέναντι από μια υπέροχη λίμνη με φύση. Υπήρχε ένα παρκάκι με γήπεδο βόλεϊ, γήπεδο ποδοσφαίρου, γήπεδο τένις, φίδια, κροκοδίλους, μαγνητάκια. Τι άλλο θέλεις.
το φέρουν γι' αυτό. Ναι. Και ήμασταν, ας πούμε, πώς λέγεται, συνεπαρμένοι. Δηλαδή, την πρώτη νύχτα που φτάσαμε στο Ρίο, θυμάμαι, έβρεχε χαρακτοδόσια, σύννεφα, χάλια. Βγαίνουμε έξω με τους φίλους μας και ήμασταν. Ένα ωραίο δέντρο. Ήμασταν ενθουσιασμένοι και άλλοι τι βλέπουνε, μωρέ αυτοί. Ναι, ένα δέντρο. Κοιτάνε το δέντρο. Εμείς βλέπαμε ένα τροπικό δέντρο για πρώτη φορά. Κάποιος ρωτάει αν θα κατέβουμε καθόλου στο Ρίο. Ναι, είναι στη σχέδιά μας. Εκτιμώ με βάση το ρυθμό που κινούμαστε ότι μάλλον θα είμαστε στο Ρίο το Μάιο. Θα δούμε, γιατί είμαστε και λίγο. Είμαστε και λίγο τη τελευταία στιγμή. Μπορεί όλα να αλλάξουν, να βρεθούμε έξω στην αέρα και ξαφνικά να βρεθούμε Βενεζουέλα. Καλησπέρα, παιδιά. Μεξικό, έχετε πάει, θα πάτε στο μέλλον? Πήγαμε για 5 εβδομάδες στην Ανατολική Ακτή. Πήγαμε Κανκούν, Πουέρτο Μορέλος, Πλάγια Ντελ Κάρμεν, Κοζουμέλ, Ισλα Μουχέρες, Τουλούμ. Και μας άρεσε. Βρήκαμε λίγο μερικά από αυτά τα μέρη λίγο τουριστικά. Με μια έννοια που δεν. Ναι, μπράβο. Όχι την καλή έννοια του τουριστικού, με την δική έννοια. Αμερικανοποιημένα μέρη, ιδίως στο Κανκούν, όπου χρειαζόταν $60 για να μπει σε ένα κλαμπ χωρίς φωτό και ήταν όλα γεμάτα Αμερικάνους, spring break και ξέρω εγώ τι. Και δεν υπήρχε τίποτα έτσι αυθεντικό, τουλάχιστον στο Κανκούν εκεί που πήγαμε. Και προσπαθούσαμε να βρούμε έτσι κάτι πιο αυθεντικό και από ό,τι φαίνεται δεν το βρήκαμε. Δεν τα καταφέραμε εκεί στην Ανατολική Ακτή. Ίσως μία πόλη μόνο. Θυμάσαι εκείνη την πόλη που πήγαμε και μείναμε στο άστρο. Ελκούγιο. Εκεί μας άρεσε πολύ, αν και δεν είχε πολλές επιλογές. Δεν το ξέρει κανένα στο μέρο. Δεν ξέρω κάπως πήγαμε. Kitesurf. Κάποιος μας το πρότεινε από την Ίσλα Χόλμπος. Λες, ναι. Είναι σαν να πάει ένας τουρίστας σε ένα χωριό της Ελλάδας. Τι να πω τώρα, στο σουφλί. Να φάμε σουβλάκι στο Ρίο. Ωραίο το σουφλί πάντως. Μας άρεσε. Να φάμε σουβλάκι στο Ρίο. Άμα είμαστε εκεί ταυτόχρονα θα το χαρούμε. Λοιπόν, Νίκη, μπες στο Facebook να δούμε επίσης μήπως έχουμε παρατήσει. Έχουμε παρατήσει τους πάντες στο Facebook. Γιατί δεν μπορούμε να τα δούμε. Η επόμενη χώρα ποια θα είναι, δεν ξέρουμε καθόλου. Αλλά παίζουν Βενεζουέλα, παίζει Κολομβία, παίζει Παραγουάη, Χιλή, Βολιβία, όλα αυτά παίζουν. Δεν ξέρουμε ακόμη τίποτα. Θα το δούμε. Για να μπούμε και στο Facebook. Αλλά κάποιος μας ρώτησε κάτι για τη γυμναστική, θυμάμαι προηγουμένως. Τώρα θα πούμε άμα κάνουμε γυμναστική κάθε μέρα. Κάνουμε γυμναστική σχεδόν κάθε μέρα. Προσπαθούμε τουλάχιστον ένα δεκάλεπτο την ημέρα. Αν δεν μπορέσουμε να πάμε γυμναστή, να κάτσουμε σπίτι να κάνουμε ένα από αυτά τα ωραία προγράμματα που βγάζει η Νίκη. Πώς τη λένε αυτήν την κοπέλα που μας είναι ανάλογα τη μέρα. Μια Πάμελα βάζουμε. Πάμελα. Είναι μια Πάμελα που σκοτώνει τους Κυριακούς σου. Αλλά μιλήσουμε με τη Στέφανη Μίλιγκερ. Στέφανη, ναι. Αυτή είναι η πιο θανατηφόρα. Αυτή είναι χειρότερη. Τι κινητό έχουμε? Η Νίκη εδώ χρησιμοποιούμε για το vlog, φαντάζομαι να εννοείς, ένα iPhone 15 Pro Max. Τι σας ελκύει στη Βραζιλία? Αχ, και τι δεν μας ελκύει στη Βραζιλία. Πρέπει να έρθεις για να το καταλάβεις. Μου το λέγανε και δεν το πίστευα. Η αδερφή μου δηλαδή, που είχε έρθει πρώτη εδώ και μου είχε πει: Τώρα τι να σου πω, πάνε και θα δεις. Πήγαμε και είδαμε. Και έλεγα και εγώ στον Κωνσταντίνο: Πάμε Βραζιλία. Όταν προέκυψε η θέση για να κάνει αίτηση σε international school, πώς λέγεται, σε σχολείο. Διεθνές σχολείο, ήμουν τέρμα ενθουσιασμένη. Και του λέω: Κοίταξε να τα πας καλά στη συνέντευξη. Τα πήγε, τον πήραν στο Ρίο και είχε τους ενδιασμούς του. Ο Κωνσταντίνος στην αρχή δεν ήθελε πάρα πολύ να πάμε Βραζιλία. Έλεγα αυτά τα κλασικά: τριτοκοσμική χώρα, επικίνδυνη, θα μας σκοτώσουν, θα μας πάρουν τον νεφρό με το που βρούμε από το αυγό με το σπίτι. Άμα κυκλοφορήσει μόνη σου ή εγώ είμαι σπίτι, σίγουρα θα σε πουλήσουν στην μαύρη αγορά σε κομμάτια. Αυτά τα ωραία που λέμε, ρε παιδί, κλασικά. Αυτά που ακούμε και στα σχόλια. Αυτά που ξέρουμε όλοι, επειδή ένας φίλος μου μία φορά μου είπε ότι η γιαγιά του πήγε. Όχι, το έχουμε δει και στην ταινία. Ναι. Και στο Μεξικό, αυτό το καρτέλ. Ναι, πώς, ναι, έχουμε δει και αυτές τις σειρές, όσο να είναι, ξέρουμε. Και μετά πήγαμε και λέμε. Φανταστείτε ακόμα πυροτεχνήματα το πρώτο βράδυ και λέω: Νίκη, κάποιος κόκκινο. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Τραγώ, λέω: Νίκη, στο άκουσα. Πάνε, πέθαναν. Τους σκότωσαν όλους. Και δεν υπήρχε περίπτωση να γίνει κάτι τέτοιο στην περιοχή μας τουλάχιστον, σε άλλη πόλη. Αλλά πραγματικά αλλάξαν όλα, άλλη αντίληψη. Οι Βραζιλιάνοι είναι έξω καρδιά, είναι χαχαχούχες, δεν δίνουν κανέναν, δεν σχολιάζουν κανέναν. Κάνει ο καθένας τη δουλειά του, δεν πρόκειται να πει πώς είσαι έτσι, ρε μεγάλε, το σκέφτηκες πολύ πριν βγεις από το σπίτι. Δεν έχει τέτοια, ας πούμε. Φάει κρέας! Γελί, εσείς το σκεφτήκατε πολύ να κάνετε αυτό που κάνετε. Δεν υπάρχει αυτό, ρε παιδί μου. Καθένας κάνει το δικό του. Νίκη, να του πήγαινε πάρα πολύ φορές άλλα ρούχα. Ναι. Περπατάει ο άνθρωπος και τραγουδάει μόνος του. Είναι ένας άνθρωπος με ένα πόδι που σμπρώχνει ένα καρότσι και μοιράζεται και πουλάει φρούτα. Και είναι δεν τον νοιάζει μία, ας πούμε. Ζει τη ζωή του, καταλαβαίνεις. Δηλαδή αυτό το πράγμα δεν υπάρχει, να ζουν οι άνθρωποι τη ζωή του και να πηγαίνει στην υπέροχη Ολλανδία, Αγγλία, εξελιγμένες οικονομίες, και να πας να μιλήσεις με έναν άνθρωπο που λέει: No.
Μια ερώτηση ήθελα να κάνω. Και να φεύγω φοβισμένη, α πούμε. Και λέω, ρε παιδί μου, τι είναι αυτό το πράγμα, ζωή είναι αυτή, α πούμε. Για όμως και να ζήσεις τη δική ζωή, πρέπει να σταματήσει να ζεις τη ζωή των άλλων. Ναι. Να ασχολείσαι με τη ζωή των άλλων και με το τι έκαναν οι άλλοι. Και να είσαι ευτυχισμένος μόνος. Να κοιτάξεις τον ήλιο, να κοιτάξεις το λιβοσύλλαμα, μια πεταλούδα, μια πασχαλίτσα και να χαίρεσαι, να χαμογελάς γιατί απλά είσαι εδώ. Είναι πραγματικά ένα φαινόμενο όπου ένας ηλικιωμένος άνθρωπος, ένα παιδί, ένας άστεγος και ένας καθηγητής πανεπιστημίου μπορεί να κάθονται στο ίδιο τραπέζι και να συζητάνε. Δηλαδή, πραγματικά, παθαίνουν πλάκα μου. Έρχεται ένας άστεγος να μιλήσει στους ανθρώπους στο τραπέζι και κάθονται όλοι με πολύ προσοχή και του μιλάνε. Στο κοιτάνε στα μάτια, τι έγινε, αγόρι μου, τι συμβαίνει κλπ. Δηλαδή, είναι άλλο πράγμα. Έχουμε μια άλλη αντίληψη για όλο αυτό. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε ούτε να σας δώσουμε να καταλάβετε μέσω αυτών που λέμε τι σημαίνει η Βραζιλία. Και τι σημαίνει γενικότερα το οτιδήποτε. Πρέπει να το βιώσεις για να το γνωρίσεις. Το οτιδήποτε. Και εμείς τώρα νομίζουμε ότι ξέρουμε πώς είναι η ζωή στην Κίνα. Αυτό δεν έχουμε πάει. Παρ' όλα αυτά πάλι. Νιώθω ότι ξέρω πώς είναι. Έχω δει ταινίες. Έχει πάει η οικογένειά μου, έχουν πάει οι φίλοι μου. Άρα ξέρω. Αν δεν ξέρεις. Αν δεν ξέρεις, ρε Νίκη, γιατί νομίζεις ότι ξέρεις. Φανταστείτε ότι οι άνθρωποι εδώ, κάποιοι, νομίζουν ότι η Ελλάδα είναι με χιτώνες. Χιτώνες, μαμίες, αρχαία Ελλάδα, ότι κάνουμε αγορεύσεις. Ας πούμε, ένα παιδί νόμιζε ότι δεν υπάρχουμε. Χαμένη Ατλαντίδα. Νόμιζε ότι ήμασταν τη χαμένη Ατλαντίδα, κάτι τέτοιο. Μάλλον έπαιζε κάποιο video game. Και πάμε κάνουμε ένα tour και λέει από πού είστε, παιδιά, και λέμε από Ελλάδα. Και κάνει. Είναι πραγματικοί Έλληνες. Μπορώ να σας ακουμπήσω. Ελλάδα. Έμαθε σοκ ο μικρός, λέει, δεν το πιστεύω. Λέει, σαν από αυτούς τους τελευταίους που επέζησαν από τη χαμένη Ιρλανδίδα. Τέλος πάντων, λοιπόν, όσον αφορά κάποια σχολεία εδώ για να απαντήσουμε, όσον αφορά την Τερεζόπολη, αν περάσουμε θα χαρούμε να έρθουμε. Δεν ξέρω αν θα προλάβουμε να έρθουμε από Τερεζόπολη. Θέλουμε Πετρόπολη και Τερεζόπολη μας έχουν ξεφύγει αυτές. Έχουμε κοσκινήσει το Ρίο, την πολιτεία, αλλά μας έχουν ξεφύγει. Αν μπορέσουμε να έρθουμε, θα χαρούμε πολύ λοιπόν να φάμε το σουβλάκι εκεί. Βασίλης ρωτάει. Όχι σουβλάκι, αυτό μένει από λαχανικά. Εντάξει, σουβλάκι λαχανικό. Αν θυμάμαι, είχατε κάνει αίτηση για χαρτιά στην Παραγουάη. Υπάρχει κάποια εξέλιξη με αυτό? Ναι, εγώ έχω παραγωνή υπηκότητα. Όχι υπηκότητα. Περμανένσια, συνοδοδανία. Είναι προσωρινή κάτοικος. Προσωρινός κάτοικος Παραγουάης. Η Νίκη έχει δηλαδή ταυτότητα. Εμένα δεν έχει βγει ακόμη, πρέπει να στείλουμε ένα χαρτί ακόμη και το τακτοποιούμε τώρα προσεχώς. Πιο κάτω έχουμε πόσα χρόνια σχεδιάζετε να το κάνετε αυτό. Για πες. Βασικά το σχεδιάζαμε στη Βραζιλία για 2 χρόνια περίπου. Πόσα χρόνια. Για πόσα χρόνια. Όχι, έχεις δίκιο. Εγώ το κατάλαβα λάθος. Πόσα χρόνια το σχεδιάζαμε πριν το κάνουμε. Ναι. 2 χρόνια περίπου, 1,5 χρόνο κάπου εκεί και τα καταφέραμε. Και ωραία. Να ξέρετε ότι πρέπει πάντα να αποταμιεύετε. Ακόμα και αν ο μελμιστός είναι μικρός, πρέπει να βάζουμε κάτι στην άκρη, τουλάχιστον το 10% του μισθού μας. Φασούλι γεμίζει το σακούλι. 10-15 και μόλις τα μετράς αρχίζει να αλλάζει το πράγμα. Και επίσης να σημειώνουμε και τα έξοδα, έτσι. Όχι να φεύγουν τα λεφτά από εδώ και από εκεί. Συνδρομή στο Netflix, συνδρομή από εδώ, συνδρομή από εκεί μας τα παίρνουν 1 ευρώ από εκεί, 1 ευρώ από εκεί. Ναι. Αυτά τα 1 ευρώ άμα τα μαζέψεις δεν βγαίνει το ειστήριο για Κολομβία. Και κυρίως θα έλεγα βασικά, γιατί ξέρω και από κάποιους ανθρώπους προσωπικά ότι έχουν μεγάλα έξοδα εκεί, είναι το αυτοκίνητο. Δηλαδή, πραγματικά κάποιοι μας λένε πώς μπορείτε και ταξιδεύετε όλο τον κόσμο. Δεν έχω αμάξι. Είναι πραγματικά, ειλικρινά αυτό είναι. Αν βάλεις να το αγοράσεις και αν βάλεις πόσα έξοδα έχει και αν βάλεις τις βενζίνες και όλα αυτά. Αν τα βάλεις, θα γίνεις νομάς. Δίπλα νόματ και θα ταξιδέψεις. Ειλικρινά στο λέω. Εγώ δεν αστείευομαι τώρα, ας πούμε. Πραγματικά δεν είναι μόνο το αυτοκίνητο, είναι και το σπίτι. Πάγια έξοδα. Άνθρωποι που στην Ελλάδα πληρώνουν 300 ευρώ το ρεύμα το χειμώνα. 300 ευρώ. Ενώ στην Ασία με 4 ευρώ. Ενίκιο συν διατροφή θα ήταν αυτό. Ναι, με 300 ευρώ μένει σε κοντομίνιο με πισίνα εκεί πέρα, κανονικότατα. Και αντί να πάνε να αποφύγουν όλο το χειμώνα, να κάνουν και ένα Airbnb το σπίτι τους, να μην πληρώνουν και το ρεύμα, να παίρνουν το μισθό από την Ελλάδα και να το ξέρουν στην Ασία, κάθονται στην Ελλάδα και λένε εμείς δεν μπορούμε να φύγουμε. Βέβαια και δεν υπάρχουν. Δεν γίνεται να φύγουμε όλοι από την Ελλάδα. Αλλά όποιος θέλει να το σχεδιάσει, θέλει καλό σχεδιασμό των εξόδων. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Εδώ κάποιο λέει: σκέφτηκα να πήγαινα στην Αγγλία για δουλειά ως λογοθεραπεύτρια στο Λονδίνο, αλλά τα έγγραφα για δουλειά. Δεν βλέπω συνέχεια στο σχόλιο, ίσως να είναι λίγο πιο κάτω, αλλά από ό,τι γνωρίζω υπάρχει μια λίστα στο Ηνωμένο Βασίλειο πλέον μετά το Brexit, όπου αν ανήκει το επάγγελμα της λογοθεραπεύτριας μέσα στα επαγγέλματα, πώς να το πούμε, υψηλής ζήτησης που έχουν έλλειψη, θα μπορέσεις να βγάλεις βίζα. Είναι skilled worker visa, θα έχεις κάποια έξοδα βέβαια. Δυστυχώς έχουν βάλει μια διαδικασία τώρα που πληρώνεις για να περάσεις από αυτό και να πας στην Αγγλία, αλλά πιστεύω ότι μπορείς να τα καταφέρεις. Νομίζω ότι μπορεί να είναι σαν την φυσικοθεραπεία όμως η λογοθεραπεία. Άρα πρέπει να γραφεί στο σύλλογο, ίσως. Γιατί εγώ θα έπρεπε να γραφτώ στο σύλλογο φυσικοθεραπευτών επίσης στο Ηνωμένο Βασίλειο και είχα κάποια κολλήματα με τη γραφειοκρατία και τελικά επέλεξα να γίνω φροντίστρια ηλικιωμένων, αρχικά ηλικιωμένων, στη συνέχεια
ανθρώπων με προβλήματα. Και ναι, νομίζω ότι γίνεται πάντως. Πάντως, ναι, κοίταξε το, τρέξτο. Η γραφειοκρατία δυστυχώς είναι ένα αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής μας και εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε γραφειοκρατία με πολλές χώρες, με πολλά προβλήματα, διάφορες εταιρείες και ιστορίες. Οπότε δεν υπάρχει λύση. Αν είμαι Έλληνας, ναι, είμαι. Στην ψυχή μου τουλάχιστον. Και στην αίμα. Και στην αίμα, κατά το ίδιο. Αυτό το θέμα είναι λίγο περίεργο επίσης. Υπάρχει, ας πούμε, DNA μιας χώρας. Πολύ δύσκολο. Δηλαδή αυτοί που κάνουν τεστ DNA και τους βάζουν ότι είναι από εκεί και από την άλλη και από την παράλληλη, τι είναι. Δηλαδή υπάρχει DNA ελληνικό. Είναι πολύ δύσκολο να πεις ότι υπάρχει ελληνικό DNA. Τώρα μπορείς να πεις πολύ απλά να συσχετίσεις γεωγραφικά το DNA. Γιατί πάρ' το αλλιώς. DNA Βραζιλίας τι είναι. Αν πάρεις όλη αυτή την τεράστια έκταση και πας κοντά στα σύνορα, πας λίγο πιο πέρα, οι άνθρωποι μετακινούνται, υπάρχουν προσμίξεις. Δηλαδή, αν ο παππούς μου ήταν, ξέρω εγώ, Ιταλός και ο μπαμπάς μου Άγγλος. Είμαι Έλληνας ή δεν είμαι. Και αυτοί ανοίχνουν άλλο DNA. Άμα ήταν Ιταλός και Άγγλος, όχι δεν είσαι. Και η μητέρα μου Ελληνίδα. Τότε είσαι. Ναι, και πώς πάει ας πούμε αυτό. Μετά, αν ξαναέρθουν Έλληνες στο γενεαλογικό δέντρο, μετά οι απόγονοι θα είναι, εσύ δεν θα είναι. Αυτές οι προσμίξεις λοιπόν που γίνονται, δεν νομίζω ότι μπορούμε να μπούμε σε μια διαδικασία ότι υπάρχει ελληνικό DNA ή όχι. Και δεν βγάζει και νόημα. Το νόημα είναι αν υπάρχει ελληνική παιδεία ή όχι. Και δυστυχώς σε πολύ μεγάλο βαθμό δεν υπάρχει. Υπάρχει ότι οι Έλληνες που είναι περήφανοι που είναι Έλληνες δεν είναι και τόσο Έλληνες. Νομίζω γενικότερα δεν είναι ελληνικό χαρακτηριστικό η περηφάνεια. Γιατί αν κοιτάξουμε την αρχαία Ελλάδα, δεν μπορώ να πω ότι οι άνθρωποι ήταν περήφανοι. Νομίζω ότι οι άνθρωποι είχαν περισσότερους στόχους, είχαν όραμα και πίστευαν σε. Περήφανοι με την εννοείς. Ναι, μα δεν νομίζω ότι μπαίναν σε μια διαδικασία οι αρχαίοι Έλληνες να πούνε είμαστε οι σπουδαίοι αρχαίοι Έλληνες. Δεν υπήρχε ένα τέτοιο πράγμα. Είμαστε οι καλύτεροι στον κόσμο. Αυτοί είχαν την αντίληψη, πάμε να δούμε τι δουλεύει και παίρνανε στοιχεία από άλλους λαούς. Παίρναν στοιχεία από τους Αιγύπτιους, φτάσανε μέχρι την Ινδία. Δεν πήγαν στην Ινδία να πούνε τι είναι αυτή η βλακία εδώ πέρα, πάω πίσω στην Ελλάδα. Έτσι, θα μου βγει την καλύτερη θάλασσα στον κόσμο. Πήγανε στην Ινδία και είχαν τριβή εκεί με τους ανθρώπους. Μάθανε ο Αλέξανδρος, τον κατηγορούσαν βέβαια οι δικοί του. Ελληνικό χαρακτηριστικό. Ότι είναι. Υπήρχε τότε Facebook. Δεν υπήρχε Facebook, ούτε WhatsApp, αλλά σίγουρα είχαν τα δικά τους. Τον κατηγορούσαν. Τον βλέπανε, ρε παιδί μου, σου λέει αυτό σέβεται τους ξένους θεούς. Έλεος, αν είναι δυνατόν. Να. Το πήγαινε έτσι. Γιατί πρέπει να σέβεται. Αυτό που λέω είναι ότι η ταπεινοφροσύνη είναι αυτή που σου επιτρέπει να φτάσει ψηλά. Όχι η περηφάνεια. Άμα είσαι ψωροπερήφανος, δεν θα φτάσει ποτέ πουθενά. Ψωροπερήφανος, όχι περήφανος. Περήφανος καλό είναι. Ψωροπερήφανος δεν είναι καλό. Δηλαδή να υποτιμάς όλους τους άλλους. Δεν ξέρω αν υπάρχει κιόλας τη λέξη ψωροπερήφανος. Εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να είσαι περήφανος. Είμαι περήφανη για όλα αυτά που έχω καταφέρει. Και είμαι έτοιμη να καταφέρω ακόμα περισσότερα. Ναι, αλλά γίνεται να είσαι περήφανο την εθνικότητά σου. Αυτό είναι τυχαίο. Δηλαδή. Όχι. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό, ας πούμε. Έτυχε να γεννηθώ στην Ελλάδα και είμαι περήφανος επειδή έτυχε να γεννηθώ. Γιατί αυτό που λέει είσαι όμορφο, είσαι όμορφη. Αυτό είναι τυχαίο. Δηλαδή δεν έκανα κάτι. Δεν είμαστε περήφανοι για τις πράξεις μας, ναι. Για αυτά που έχω καταφέρει είμαι περήφανη, όχι για αυτά που μου έτυχαν. Φυσικά. Δηλαδή, βρήκα κάτι στον δρόμο. Είμαι περήφανη. Όχι, δεν είμαι περήφανη. Τυχερή είμαι. Ωραία, πρέπει να είσαι περήφανος για κάτι το οποίο έχει πραγματική και ουσιαστική αξία. Το ότι γεννήθηκα σε ένα μέρος από μόνο του δεν έχει ουσιαστική αξία. Το τι θα κάνουμε αυτό έχει ουσιαστική αξία. Το ότι μιλάω μια γλώσσα που ομιλείται τα τελευταία περίπου 2.500 χρόνια, με πολλές ιδέες οι οποίες έχουν επιβιώσει μέσα σε αυτό, είναι φυσικά κάτι το οποίο μπορώ να αξιοποιήσω με ωραίο τρόπο. Κλείνει εδώ τις κουρτίνες συνήθεια, γιατί πραγματικά έχουμε αρχίσει να σκάμε. Είμαστε μόνο με ανεμιστήρα εδώ πέρα και έχουμε ερωτήσει. Λοιπόν, για να απαντήσουμε λίγο και σε ερωτήσεις πιο κάτω που μας έχουν ξεφύγει, μάλλον. Εν τω μεταξύ, στο Facebook δεν έχουμε απαντήσει τίποτα. Ναι, για πες λίγο και στο Facebook. Παιδιά, όταν αρρωσταίνετε, τι συμβαίνει. Συνήθως γινόμαστε καλά εντός 2 ημερών, χωρίς να πάμε νοσοκομείο γιατρό. Δεν αρρωσταίνουμε. Αλλά από τότε που γίναμε ομάδες, αρρωσταίνουμε πολύ λιγότερο συχνά. Μα δεν αρρωσταίνουμε ποτέ. Ναι. Σε ποιο σχολείο ήσασταν στο Λονδίνο? Στο Rochester Independent College. Ένα ιδιωτικό σχολείο με οικοτροφείο στο Rochester. 45 λεπτά από το Λονδίνο, με το high speed. Και εγώ θέλω σε αυτό το σχολείο. Παρεμπιπτόντως, ήμουν boarding supervisor. Δηλαδή, πρόσφατα τους μαθητές μέσα, γιατί ήταν σώπιστη, οικοτροφείο. Κοιμόντουσαν εκεί οι μαθητές. Εγώ πήγα να τους χτυπούσα την πόρτα όσοι αργούσαν να ξυπνήσουν. Τους έστελαν στο μάθημα του Κωνσταντίνου, ο οποίος δίδασε σε μια τάξη. Είχα έναν ο οποίος πάντα ερχόταν αργοπορημένος και τον είχα στα μπάρι και λέω: Νίκη, αυτόν που ξυπνάς πρώτο, θα του χτυπάς την πόρτα. Είμαι βέβαιος ότι δεν έχει ξυπνήσει. Και του έκανε μέχρι και αντίστροφη μέτρηση μια μέρα, καψώνει Νίκη. Ήταν έξω από την πόρτα και λέει: Μετράω αντίστροφα, 10. 9, τώρα βγαίνω κυρία. Με το παντελόνι ανάποδα. Εν τω μεταξύ ήταν και 20χρονος ο μαθητής, είχε επιστρέψει στο σχολείο για να ξαναδώσει εξετάσεις για το πανεπιστήμιο και είχε την Νίκη απ' έξω.
Εγώ 25 ήμουν, αλλά εντάξει. Να του κάνει bullying η κυρία. Λοιπόν, υπήρχαν παιδιά με ειδικές ανάγκες στο σχολείο στην Αγγλία. Για να δούμε. Όσον αφορά ειδικές ανάγκες τύπου αυτισμό, δυσλεξία και σύνδρομο απόσπασης προσοχής, είναι πολύ κλασικό φαινόμενο. Ναι, είχαμε πολλούς. Όσον αφορά μαθητές με κινητικά προβλήματα στο συγκεκριμένο σχολείο, δεν είχε. Αν και εγώ είχα πραγματοποιήσει την εξειδίκευσή μου σε κάποια σχολεία, την προετοιμασία μας για να γίνω καθηγητής στην πρακτική μου. Σε διάφορα σχολεία που είχαμε μαθητές με αμαξίδιο. Για παράδειγμα, σε ένα σχολείο που είχα εργαστεί, είχαμε περίπου 11 ή 13 μαθητές με αμαξίδιο. Και υπήρχαν ένα συνσέρμεν στο σχολείο, είχαν teaching assistant κανονικά. Αυτά ήταν στο Portsmouth. Υπάρχουν γενικά στο σχολείο, δηλαδή στην Αγγλία, υπάρχει αυτό το φαινόμενο να υπάρχουν μαθητές με ειδικές ανάγκες μέσα σε ένα σχολείο το οποίο δεν είναι σχολείο. Δημόσιο, ναι, και στα ιδιωτικά φυσικά υπάρχει αυτό το φαινόμενο. Απλώς στα ιδιωτικά, επειδή είναι με δικά τους κριτήρια και συχνά είναι με τεστ, αν κάποιος μαθητής έχει χαμηλότερες επιδόσεις εξαιτίας των δυσκολιών που αντιμετωπίζει, τότε συχνά θα δούμε μια αυξημένη αντιπροσώπηση, ας πούμε, μαθητών που δεν έχουν ειδικές ανάγκες σε σχέση με τους άλλους μαθητές. Κάποιος ρωτάει αν παραδίδω μαθήματα γιόγκα ακόμα. Ναι, αλλά πολύ λίγα. Έχω μόνο 2 μαθητές αυτή τη στιγμή. Και δεν είναι κάτι που δεν σκοπεύω να αναλάβω καινούριους μαθητές, γιατί αφιερώνω πάρα πολύ χρόνο στις σελίδες μας. Τώρα που ανοίξαμε και τις 4-5 γλώσσες σε 4 πλατφόρμες, τρώει πάρα πολύ χρόνο όλο αυτό. Ξέρω ότι πολλοί δεν το θεωρούν εργασία, αλλά πραγματικά είναι. Δεν μπορώ να αφιερωθώ στη γιόγκα, γιατί αφιερώνομαι σε κάτι άλλο αυτή τη στιγμή, το οποίο με γεμίζει. Και έχω κυρίως αυτούς τους μαθητές για να κάνω και εγώ την προπόνησή μου. Δηλαδή, το κάνω από ευχαρίστηση, αυτούς που είχαν απομείνει, αλλά δεν αναλαμβάνω καινούριους. Ναι. Λοιπόν, όσον αφορά τα σχόλια εδώ πέρα, βλέπουμε ότι κάποιος λέει με εμπνεύσατε να προτείνω στην κοπέλα μου να μαζέψουμε λεφτά, να αφήσουμε σπίτι και να πάμε εξάμηνη Νότια Αμερική. Ναι, 6 μήνες. Ναι, γιατί όχι. Κοιτάξτε, θέλει πολύ καλό σχεδιασμό. Μην τα κάνετε έτσι εντελώς στον αέρα. Δείτε τα καλά. Εγώ να πω κάτι. Όπου υπάρχει θέληση, υπάρχει και τρόπος. Φυσικά. Απλώς αυτό που λέω είναι στην Αθηνά και χείρα εκείνη. Έτσι. Θέλω να πάω, αλλά θα βάλουμε λίγο και τη δουλειά μας, θα βάλουμε την προετοιμασία. Βάλτε ένα κομπόδεμα στην άκρη. Δείτε τι μπορείτε να κάνετε, μήπως έχετε και κάποια δουλειά διαδικτυακά, τουλάχιστον να αρχίσει μέσα σε όλη αυτή την πορεία. Μήπως παραδείτε κανένα μάθημα διαδικτυακά κλπ. Και από τη στιγμή που θα αφήσετε πίσω στην Ελλάδα το σπίτι κλπ. Για να μην έχετε τρέχοντα έξοδα εκεί, είναι πολύ πιο εφικτό, γιατί μπορεί τελικά τα αεροπορικά πανέλα και το κόστος ζωής εκεί πέρα να ισοσταθμιστεί. Αν μιλήσουμε για παράδειγμα για έξοδα που μπορεί να έχει εσύ μεταξύ Νοεμβρίου και Μαρτίου, που είναι ακριβό το ρεύμα, έχει και το ενίκιο κλπ. Αν ξαφνικά αφήσει αυτού του μήνες εκεί και γλιτώσει ενίκιο, γλιτώσει ρεύμα, γλιτώσει έξοδα ζωή στην Ελλάδα και τα ανταλλάξει με έξοδα ζωή στην Εθνική, και βάλει βέβαια όμως τα αεροπορικά πάνελα που θα είναι 1.000, ας πούμε, μπορεί να πατήσει κιόλας και να γυρίσει και να έχει ξοδέψει τα ίδια, απλώς να έχει κάνει και την πόρτα σου εκεί. Βέβαια, η δουλειά, αν αφήσει τη δουλειά, θα έχει άλλα θέματα εκεί. Λοιπόν, αν έχουμε γυρίσει όλη τη Λατινική Αμερική, είναι η ερώτηση, και αν θα πάμε κι αλλού. Δεν την έχουμε γυρίσει όλοι. Μας λείπουν αρκετές χώρες, αλλά μπορώ να πω ότι μέχρι τώρα έχουμε εξερευνήσει γύρω στις 6 χώρες εδώ. Εμείς δεν μπορώ να πω ότι εξερευνούμε τόσο χώρες, όσο πόλεις. Δηλαδή, εμείς δεν μπορώ να πω ότι πάμε στη χώρα απλώς για να πάμε. Πήγα Ρίο ντι Ζανέιρο, άρα πήγα Βραζιλία. Τέλεια. Φύγαμε. Καθαρίσαμε τη Βραζιλία. Είναι άδικο. Είναι σαν να λέει κάποιος, πήγα Γερμανία, άρα έχω πάει Ευρώπη. Yes. Τώρα μένει η Ασία, πάω Κίνα και καθάρισα. Δεν έχει νόημα αυτό. Δηλαδή, εμείς μέχρι τώρα έχουμε πάει σε 15 πολιτείες από τις 26 πολιτείες της Βραζιλίας, και άλλη μία που είναι η Βραζίλια, που δεν είναι Distrito Federal, όπως το λένε. Distrito Federal δεν ξέρω καν πώς να μεταφράσω, πάντα έχω πρόβλημα με αυτό. Όπως και να έχει, έχουμε εξερευνήσει ένα μεγάλο μέρος της Βραζιλίας, ένα μεγάλο μέρος του Περού, αλλά μας λείπει κι άλλο, ένα μεγάλο μέρος της Κολομβίας. Την Παραγουάη. Και την Ελλάδα δεν έχουμε εξερευνήσει. Ναι, απλώς αυτό που θέλω να πω είναι ότι έχουμε εξερευνήσει μόνο 6 χώρες εδώ. Δηλαδή Βραζιλία, Κολομβία, Αργεντινή, Ουρουγουάη, Παραγουάη και τι μου έκανα Εκουαδόρ. Άρα την Κολομβία την οργώσαμε. Τη σαρώσαμε. Αλλά μας λείπουν πολλές. Μας λείπουν, ας πούμε, Χιλή, Βολιβία, Σουρινάμ, Γαλλική Γουινέα, Αγγλική Γουινέα, που πλέον λέγεται Γουινέα. Αυτές δεν τις έχουμε δει. Αυτά είναι η Νότια Αμερική, και στη συνέχεια θα πάμε και σε άλλες, στην Κεντρική Αμερική. Τώρα με τα ωράρια, θεωρώ, και με τις γλώσσες, έτσι, γιατί λαμβάνοντας υπόψη ότι όλες αυτές τις χώρες εδώ πέρα μιλάνε γαλλικά, κυρίως ισπανικά, μετά πορτογαλικά και μετά γαλλικά, π.χ. στη Γαλλική Γουινέα και σε κάποια νησάκια, μετά ολλανδικά στο Σουρινάμ και σε κάποια άλλα νησάκια εκεί, αγγλικά στη Γουινέα. Με αυτές τις γλώσσες που ήδη μαθαίνουμε και σκοπεύουμε να μάθουμε ιταλικά μετά, θα μπορούμε να πάμε σε όλες αυτές τις χώρες, ολλανδόφωνες, να συνεννοηθούμε κανονικά με τους ανθρώπους, και αυτό είναι μεγάλο αβαντάζ.
Έτσι, το να πάμε τώρα ξαφνικά στην Ασία θα μας δυσκολεύσει πολύ να μπορέσουμε να ενταχθούμε στην κοινωνία και να καταλάβουμε την καθημερινότητα των ανθρώπων. Ιδίως άμα πρέπει να φύγουμε σε ένα μήνα, γιατί η βίζα είναι για ένα μήνα αντί για 3 που είναι εδώ. Οπότε θα δούμε πώς θα κινηθούμε και κατά πάσα πιθανότητα θα εστιάσουμε λίγο παραπάνω εδώ, στη Κεντρική Αμερική και μετά θα πάμε σε άλλες υπήρους. Κάποιος ρωτάει αν κάνουμε εμβόλιο για τη γρίπη κάθε χρόνο. Όχι. Και νομίζω δεν έχω κάνει ποτέ εμβόλιο για τη γρίπη, για να είμαι ειλικρινής. Μιχαήλ ρωτάει αν θα ξαναπάμε Κύπρο. Ναι, σίγουρα κάποια στιγμή δεν την είδαμε ολόκληρη. Ήταν πολύ βιαστική. Πάρα πολύ βιαστική. Εμείς θέλουμε να εξερευνήσουμε ολόκληρο τον κόσμο. Θα δούμε τώρα ποιο θα είναι πρώτο και ποιο δεύτερο. Μετά κάποιος εδώ, άμα θα έκανε διαδικτυακά μαθήματα σε Έλληνες. Κοίταξε, Χρύσα, όσον αφορά αυτό το κομμάτι, υπάρχουν δύο τεράστιες πτυχές σημαντικές. Η μία είναι ότι εγώ έχω εξειδικευτεί στο κομμάτι το αγγλικό. GCSE, A-Levels, IB. Έτσι, δεν γνωρίζω καλά το κομμάτι το ελληνικό. Πάνε χρόνια, έχει αλλάξει λίγο το σύστημα. Δεν μπορώ να σου πω δηλαδή ότι μπορώ να κάνω μάθημα με μαθητή από Ελλάδα και να πάνε όλα OK και να τα ξέρω όλα εξαιρετικά όπως το κάνω στο αγγλικό σύστημα και στο IB, όπου έχω εξειδικευτεί. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Ένα άλλο κομμάτι είναι η οικονομία, που αντιλαμβάνομαι ότι είναι πολύ διαφορετική. Και στην Αγγλία οι χρεώσεις και οι μισθοί είναι πολύ διαφορετικοί. Δηλαδή, είναι σαν να σε ρωτάει κάποιος, εσύ θα ήθελες από βασικό μισθό Αγγλίας να έχεις βασικό μισθό Ελλάδας. Αν το σκεφτείς έτσι, νομίζω θα καταλάβεις ότι είναι μια πολύ σημαντική πτυχή αυτή και δεν νομίζω ότι θα συνέφερε οικονομικά κανέναν. Ίσα-ίσα, εγώ στην πραγματικότητα αυτό που προτείνω σε όλους είναι να συνεργαστούν με ανθρώπους από το εξωτερικό για να μπορέσουν να υποφεληθούν περισσότερο οικονομικά και να υποφεληθούν από αυτή τη διαφορά. Αυτοί οι άνθρωποι εκεί συνηθίζεται να πληρώνουν πολύ περισσότερο και στην Ελλάδα είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα και δυσκολεύονται. Άρα λέει τυχερή που είσαι Ελληνίδα. Όχι, δεν είμαι τυχερή. Όλες οι εθνικότητες είναι καλές. Ότι εκτύχεις. Κοίταξε, εγώ νιώθω τυχερή, αλλά νιώθω τυχερή μόνο που βρίσκομαι εδώ, που είμαι υγιής, που έχω όλα όσα έχω. Είμαι ευγνώμων για όλα όσα ζω καθημερινά. Και κατά μία είναι νιώθω τυχερή. Αλλά όπως είπα και προηγουμένως, ναι, επειδή είπα προηγουμένως ότι δεν είσαι τυχερός όταν κάτι σου συμβαίνει. Αλλά καταρχήν ναι, είμαι τυχερή. Είσαι τυχερή που είμαι τυχερή που ζω. Ναι, είσαι γενικότερα. Και άμα ήμουν οποιαδήποτε άλλη εθνικότητα, από οποιαδήποτε άλλη χώρα, πάλι τυχερή θα ήμουν. Μόνο που γεννήθηκα. Κάποιος λέει ότι έπρεπε να γίνω δικηγόρος. Τι λες? Όχι. Εκτός να με γεννώσουν διαδικτυακώς με εμάς δικηγόρος. Ο παππούς μου ήταν συμβολιογράφος, μάλιστα ήταν πρόεδρος του των συμβολιογράφων στην Θεσσαλονίκη, Βαλκάνος Κωνσταντίνος. Και ο γιος του, ο Βασίλης, είναι δικηγόρος. Έχουμε λοιπόν εκεί. Και η μητέρα μου φοιτησε στη νομική για λίγο. Άρα μπορεί να έχω εκτεθεί έτσι λίγο στο στυλάκι των δικηγόρων κλπ. Αλλά προτιμάω να είμαι δάσκαλος προσωπικά. Υπάρχουν πάρα πολλές ερωτήσεις που δεν θα καταφέρουμε. Έχουμε πάει Φλωριανόπολη για να αρχίσω να απαντάω γρήγορα. Τι σελίδες έχουμε ανοίξει? Haganomage English. Παιδιά, πηγαίνετε να κάνετε ένα follow εκεί πέρα. Τώρα μεταξύ μας. Ναι, είναι και σε όλους. Μήπως θα το γράψετε στα σχόλια. Από το προφίλ της αδέρφης σας, από το νεπιού σας, από τη μαμά σας. Κάνετε και από εκεί like. Και στο YouTube. Εδώ το YouTube, πού είναι το YouTube? Έχω ξεχάσει το YouTube. Δεν θα μας φέρνει. Εδώ το YouTube. Έχουμε και καμία ερώτηση στο YouTube. Στο YouTube θα τις απαντάμε όλες τις ερωτήσεις, να ξέρετε. Όλοι όχι. Θα πάτε El Salvador? Πιστεύω πως ναι. Θα πάμε El Salvador στο μέλλον. Είναι μια από τις χώρες που σκοπεύουμε να επισκεφτούμε. Ήρθε στο YouTube, μπορώ να κάνω καλύτερα τις ερωτήσεις. Ζούμε εξωτερικό και μαζεύουμε φράγκα λίγο πιο εύκολα. Τι έχετε να μου προτείνετε για τη γλώσσα? Θα πρέπει κάποιος να ξέρει ισπανικά? Ναι, βοηθάει πολύ. Λατινική Αμερική δεν μιλάνε αγγλικά οι άνθρωποι, κακά τα ψέματα. Οι Ισπανόφωνοι μιλάνε ισπανικά, οι Βραζιλιάνοι μιλάνε πορτογαλικά και υποτίθεται ότι ψιλοξέρουν και λίγο ισπανικά, αλλά δεν ξέρουν. Αυτοί εδώ ξέρουν πορτογαλικά, οι άλλοι ξέρουν ισπανικά. Με ισπανικά βγαίνει συνεννόηση και εδώ. Θα μπορέσεις να βγάλεις πέρα. Εσένα θα σε καταλαβαίνουν, εσύ δεν θα τους καταλαβαίνεις. Οπότε ναι. Εγώ να πω και κάτι. Μπορείτε να κάνετε διαδικτυακά μαθήματα μέσω μια σελίδα που λέγεται preply.com. Εμείς εκεί βρήκαμε τον καθηγητή μας των Πορτογαλικών. Πριν πάμε στη Βραζιλία, κάναμε 90 ώρες μαθημάτων, μία ώρα κάθε μέρα σχεδόν, δηλαδή 6 στα 7 από την αλήθεια. Γιατί την 7η αυτός δεν μπορούσε ο καθηγητής μας. Εμείς θέλαμε να κάνουμε τα δικά μαθήματα, γιατί όταν κάνεις μαθήματα κάθε μέρα δεν προλαβαίνεις να ξεχάσεις αυτό που έμαθες χθες. Αν κάνεις μία φορά την εβδομάδα, παίρνει πάρα πολύ περισσότερο χρόνο, γιατί έχεις ξεχάσει τι έμαθες πριν από μία εβδομάδα. Άρα, θες να μάθεις κάτι, κάνε το εντατικά. Κάθε μέρα μαθήματα, μία ώρα. Και εκτός αυτού, Duolingo, δωρεάν εφαρμογή για να κάνεις εξάρτηση. Έχει λεξιλόγιο, vocabulary, πώς λέγεται. Λεξιλόγιο, ναι, μπράβο, γραμματική. Έχει ασκήσεις ακουστικής, έχει για προφορά, τα έχει όλα. Άλλος τρόπος
Βάλε ένα τραγούδι που σου αρέσει τη γλώσσα που θέλει να μάθεις. Πάνε να διαβάσει τα λόγια, τραγούδα το. Και μετά, ότι δεν ξέρει, πάνε και μετάφρασέ το στο Translate, στο μεταφραστή. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι, αλλά αυτή είναι η δική μου συμβολή. Να μπείτε στο Preply, όπου έχει πολλούς καθηγητές, έχουν αναρτήσει ένα βίντεο ο καθένας. Μπορείτε να τους δείτε να μιλάνε, να εκφράζονται. Όποιον προτιμήσετε, βέβαια και από τιμή, από οικονομικές άψεις, μπορείτε να βρείτε από πολύ οικονομικούς μέχρι ακριβούς. Βάζετε, ας πούμε, πορτογαλικά. Από πού θέλετε να είναι ο καθηγητής σας, από Βραζιλία, από Πορτογαλία, από κάπου αλλού. Επιλέγετε τον σωστό καθηγητή, κάνετε ένα μάθημα το οποίο είναι δοκιμαστικό και αυτός δεν πληρώνεται παρεμπιπτόντως, δυστυχώς, αλλά εσείς το πληρώνετε. Άρα τα τσεπώνει η ιστοσελίδα. Και στη συνέχεια, μας αρέσει ο καθηγητής σας, μπορείτε να την κάνετε και εκτός ιστοσελίδας. Ναι. Έτσι ώστε να τα τσεπώνει ο ίδιος όλα τα λεφτά. Ναι, εμείς τώρα κάνουμε μαθήματα γαλλικών με έναν καθηγητή. Η χρέωση ήταν 9 ευρώ την ώρα. Ήταν ένας καθηγητής Βραζιλιάνος, ο οποίος ζει στην Γαλλία. Λέει, ξεκίνησα έτσι με χαμηλή τιμή για να έχω πολλούς πελάτες αρχικά, πολλούς μαθητές, να μάθω και τη δουλειά, γιατί ήταν καινούργιος, τώρα άρχισε. Και εμείς πληρώναμε 9, αλλά αυτός έπαιρνε 6. Και του λέμε, εσύ, αν ναι, το κάνουμε εκτός. Θα σου δίνουμε τα 9 εμείς. Για να γλιτώσεις, ας πούμε, την προμήθεια της σελίδας. Και μπορείτε να το κάνετε αυτό, αν θέλετε, μετά από λίγο, ας πούμε, να το συζητήσετε με τον καθηγητή, για να το στηρίξετε λίγο παραπάνω. Να σου η σελίδα. Η σελίδα μια χαρά θα τα βγάλει τα λεφτά της. Ο άνθρωπος τώρα από τη Γαλλία με αυτό το μισθό δεν θα έβαζε. Άσε που τώρα έχει 10 ώρες τη μέρα. 10 ώρες τη μέρα είναι Ξαφνικά γέμισε πολύ γρήγορα και τώρα ανεβάζει την τιμή του λόγου. Τελειώνει η ώρα του TikTok, νομίζω, και νομίζω ότι θα πρέπει να κλείσουμε γενικότερα. Περίμενε όμως εδώ πέρα, επιτρέπεται μέχρι μία ώρα. Θα δούμε, αν κοπεί. Εδώ είχαμε όμως ερώτηση. Ο Αντώνης λέει: ήρθε στο YouTube για να μπορέσει να κάνει καλύτερες ερωτήσεις. Ωραία. Λοιπόν, είναι που μας είπε για το εξάμηνο. Ο Αντώνης, λοιπόν, λέει ότι τον καλύψαμε. Έχουμε περάσει κάποιες ερωτήσεις στο YouTube. Ναι, ωραία. Αυτό ήταν, Αντώνη, άρα μάλλον σε καλύψαμε προς το παρόν για τα ισπανικά. Δώσε βάση στη γλώσσα, θα κάνει διαφορά. Να ξέρεις ότι όταν μιλάς τη γλώσσα, άλλη εμπειρία έχεις εδώ πέρα. Άλλο είναι να αρχίσεις να κοιτάς και να λες: αχ, τι ωραία ξεθέατα, και άλλο να μιλάς με τους όποιους. Και να λες: ρε φίλε, για πες τι που πάτε εσείς, που είναι τα ωραία και τέτοια. Και να σου λένε: έλα, εδώ έχουμε πάρτι σήμερα. Ναι. Ίσως εκείνο το στενό είναι το καλό το πάρτι κλπ. Αυτό λοιπόν είναι το πιο σημαντικό, έστω λίγα βασικά. Ο καλύτερος δάσκαλος είναι ο οδηγός Uber. Μπαίνεις μέσα στο Uber, πιάνεις κουβέντα, μπορεί να είναι μισή ώρα η διαδρομή. Βγάλε και το σημειωματάριο και αρχίζεις. Πώς λέγεται αυτό, πώς λέγεται εκείνο. Και για πες ποια είναι τα καλύτερα μέρη, και εσύ από πού είσαι, και πιάνεις κουβέντα με τον άνθρωπο, περνάει και αυτό το χρόνο του πιο ευχάριστα. Αν θέλει, βέβαια, γιατί μερικοί είναι λίγο πιο κλειστοί, είναι κουρασμένοι άνθρωποι, πλήρως το νοητό. Για να εργαστούμε στην Αγγλία, ποιο πτυχίο αγγλικών χρειαστήκαμε? Ξέρω πως το ECPE του Michigan δεν αναγνωρίζεται. Για να είμαι απόλυτα ειλικρινής. Το είπες και προηγουμένως αυτό για το πτυχίο. Για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, δεν μου ζήτησαν κανένα πτυχίο για να εργαστώ στην Αγγλία. Πραγματοποίησα την αίτησή μου στο σχολείο, στο Ρότσεστερ, και εκεί πέρα δέχτηκαν την αίτησή μου κανονικά. Γιατί έκανα συνέντευξη πρώτα, έστειλα τα χαρτιά μου, είδανε το πτυχίο μαθηματικών από την Ελλάδα, είδανε το PGC από το Πανεπιστήμιο του Portsmouth, είδανε το βιογραφικό μου στα αγγλικά, το γράμμα που είχα γράψει για να τους πω ότι θέλω να εργαστώ στο σχολείο τους. Με καλέσαν στη συνέντευξη, μιλήσαμε στη συνέντευξη, δεν μου είπανε πού είναι το πτυχίο αγγλικών σου. Ο Κωνσταντίνος είχε φτιάξει ένα κανάλι στο YouTube ελληνικό που λέγεται Καμβάς Μαθηματικών. Είναι ο Κωνσταντίνος παλιός Κωνσταντίνος, πριν από 10 χρόνια και βάλε. Και νομίζω ότι κάποιοι εργοδότες σου κοίταξαν τα συγκεκριμένα βίντεο και τους άρεσαν. Αλήθεια. Κοίτα που μπορεί να σε βοηθήσει ένα βιντεάκι. Εγώ θυμάμαι με κάποιοι να μου λένε τι θα θες αυτά, κάνεις βίντεο μαθηματικών στο YouTube, που μου άρεσαν αυτές. Καμβάς Μαθηματικών. Και τελικά, για να είμαι απολύτως ειλικρινής, εγώ το είχα βάλει στο βιογραφικό μου ότι έχω κάνει βίντεο στον Καμβά Μαθηματικών. Και τα είδαν τα βίντεο, παρόλο που ήταν στα ελληνικά και δεν καταλάβαιναν γρήγορα. Τα είδανε και τους άρεσαν. Και λέει, μου άρεσε να είχες και κάτι ζώα μέσα, κάτι γάτες, κάτι τέτοια, για ένα πιάνο. Λέει, μας άρεσε, δεν καταλάβατε Χριστό. Λέει, μας άρεσε όμως η άβρα όλο αυτό και ήταν ένας από τους λόγους που καλέσαμε σε συνέντευξη. Τόσο ο διευθυντής του Rochester Independent College, ο Άλιστερ, όσο οι άνθρωποι με τους οποίους πραγματοποίησαν τη συνέντευξη στο Stephen Peirce Foundation στο Cambridge, που είναι ένα από τα καλύτερα σχολεία εκεί πέρα. Επίσης είχαν δει τα βίντεο και τους άρεσαν. Οπότε, καμιά φορά το YouTube, να ξέρετε ότι γενικά πλέον αυτό το self-branding, να μπορούμε να πουλήσουμε τον εαυτό μας με έναν καλό τρόπο, μπορεί να εφαρμοστεί, να μας αποβεί πολύ προσοδοφόρο σε πολλούς τομείς. Δηλαδή, το να έχεις ένα βίντεο, να έχεις μερικά βίντεο που αναρτείς βίντεο, για παράδειγμα, εμείς, χαχανόμας. Εμείς παρουσιάζουμε μέρη. Όχι μόνο μέρη, γιατί πώς κατηγορούν να δεν παρουσιάζονται μέρη. Ναι. Μετά από, ας πούμε, 2.000 βίντεο κλπ. Αν κάποιος σε ρωτήσει μήπως μπορούμε να κάνουμε μια συνεργασία, κάποιο project πάνω στο οποίο θα παρουσιάσουμε κάτι, ήδη ο άλλος θα πει εσύ,
Έχεις προϋπηρεσία. Δεν παίζει ρόλο αν είναι στο YouTube, αν δεν είναι επίσημο, αν δεν είναι με συμβόλαιο κλπ. Τους νοιάζει αυτό. Από τη στιγμή λοιπόν που φαίνεσαι και δείχνεις το έργο σου και τον εαυτό σου πάνω απ' όλα, αυτό θα πουλήσει σίγουρα και θα βοηθήσει. Αν γεννιώσουν Ινδία, Πακιστάν κλπ., πίστεψε με, δεν θα ήσουν τυχεροί. Είναι ένα σχόλιο εδώ πέρα. Τυχερής είναι μόνο που ζω. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Μπορεί αυτό. να ήμουν, άμα είχα γεννηθεί χωρίς πόδια, χέρια, όραση, ακοή, όσφρηση και με πυροβολούσαν στο πόδι και με άφηναν να πεινάω μετά για 2 μήνες και μέτρο για ένα σκύλο σιγά-σιγά, τότε μπορεί και να μην ήμουν τυχερή από αυτήν την έννοια. Αλλά και πάλι είναι τυχερό με το ότι κατάφερες να γεννηθείς ανάμεσα σε όλες αυτές τις πιθανότητες που αλλάζουν κάθε δευτερόλεπτο. Είναι τυχερό. Μπορώ να φέρω ένα παράδειγμα του ανθρώπου που έφαγε 2 πυρηνικές βόμβες, Χιροσίμα και Ναγασάκι. Και επέζησε. Τυχερός ή άτυχος. Εξαρτάται. Όπως το βλέπει κανείς. Είναι θέμα οπτικής γωνίας λοιπόν, οπότε νομίζω είναι πολύ δύσκολο όταν μπαίνουμε σε έννοιες οι οποίες δεν είναι σαφώς ορισμένες, όπως είναι η τύχη. Μπορούμε ο καθένας να έχει την άποψή του και δεν παίζει κανένα ρόλο. Περίμενε λίγο, γιατί εδώ πέρα γράφουν αυτό περίεργα στο TikTok. Ναι. Λοιπόν, όσον αφορά εδώ κάποιες άλλες ερωτήσεις που έχουμε, αν διδάσκω και άλλα μαθήματα εκτός από μαθηματικά, π.χ. φυσική. Όχι, δεν διδάσκω άλλα μαθήματα εκτός από μαθηματικά, αλλά διδάσκω πολλά διαφορετικά είδη μαθηματικών. Μαθηματικά GCSE, A-Levels, IB και μέσα στο IB υπάρχει το AAHL και το AIHL. Applications, Analysis and Approaches είναι το AA, Analysis and Applications and Interpretations είναι το AI. Οπότε έχουμε πολλές διαφοροποιήσεις. Μετά μέσα στο GCSE υπάρχουν διάφορα examples που τα διδάσκω. Edexcel, HOA, δεν θα σας βγάλω γιατί δεν βρίσκω τον τρόπο, αλλά κανονίστε την πορεία σας, εντάξει. Ήρεμα στα σχόλια. Ναι, υπάρχουν από ό,τι φαίνεται κάποια προβλήματα με τα σχόλια. Κάποιοι άνθρωποι γράφουν συναντήσεις. Ήρεμα, γιατί θα πάρετε αποβολή από την αίθουσα. Λοιπόν, ο Lex Motocar, που δεν γνωρίζουμε το όνομά του ακόμη, αλλά από ό,τι φαίνεται είναι στην Περιζόπολη, αν θυμάμαι καλά, μας λέει για την Παραγουάη ότι είναι πολύ επίκαιρη λόγω του φορολογικού συστήματος. Και γι' αυτό, Lex Motocar, γι' αυτό πήγαμε κι εμείς στην Παραγουάη, γιατί όντως υπάρχει 0% φόρος προσωπικού εισοδήματος εκεί για όποιους έχουν εισόδημα από το εξωτερικό. Φυσικά εδώ όποιοι πληρώνουν μόνο 10% στο εισόδημα που έχουμε εντός της χώρας. Οπότε ναι, το καταλαβαίνω αυτό που λες. Πολλοί Βραζιλιάνοι πηγαίνουν εκεί και δηλώνουν ότι μένουν εκεί για να έχουν αυτούς τους. Άρα φοροδιαφεύγουν! Όχι, φοροαποφεύγουν. Συγγνώμη, πρέπει να προσέξουν αυτό. Γιατί φοροδιαφεύγουν σημαίνει ότι έπρεπε να πληρώσουν φόρους και δεν τους πληρώνουν. Φοροαποφεύγουν σημαίνει ότι μπορούν να βρουν έναν τρόπο να πάνε εκεί. Εγώ πλάκα κάνω, γιατί μας λέει πολύ. Αλλά εγώ θέλω να το τονίσω αυτό, γιατί όντως υπάρχουν άνθρωποι που φοροδιαφεύγουν και υπάρχουν άνθρωποι που φοροαποφεύγουν. Και η φοροαποφυγή είναι κάτι το οποίο κάνει ακόμη και το Αμερικάνικο κράτος, που είναι το καλύτερο κράτος στον κόσμο όσον αφορά τους ελέγχους της φορολογίας. Το ίδιο το κράτος πάει και στείλει δικά του παραρτήματα μέσα σε πολιτείες που έχει φορολογικό ευνοϊκό καθεστώς για να μην φορολογείται και βιώνει και το φορολογικό της συντελεστή. Το ίδιο το κράτος αποφεύγει να πληρώνει φόρους. Γιατί το κράτος πρέπει να πληρώνει φόρους. Οι πολιτικοί πρέπει να πληρώνουν φόρους. Νομίζω μόνο οι απλός πολίτης και ο κολοσμάτης πληρώνουν φόρους. Ναι, αλλά όταν στείλουν ένα Ινστιτούτο, ένα κέντρο, κάτι που παρέχει υπηρεσίες και υπάρχει μια διαδικασία εκεί πέρα, και αυτοί έχουν φορολογικές διαδικασίες. Και πάντα θέλουν να διευκολυνθούν και ήδη λοιπόν προσπαθούν να βρουν έναν τρόπο να το βελτιστοποιήσουν αυτό. Και είναι απολύτως φυσιολογικό. Να βελτιστοποιήσουν, δηλαδή να μην πληρώνουν φόρους και να πληρώνουν φτωχοί. Όλο αυτό δεν συμβαίνει γιατί, για παράδειγμα, το Wyoming δεν έχει φόρο. Δεν έχει corporate tax. Αυτό δεκτό, αλλά σε πολιτείες πρέπει να πληρώνει. Στη διπλανή πολιτεία έχει. Δηλαδή, θέλω να σου πω ότι όλα αυτά γίνονται για λειτουργικούς λόγους πολύ συχνά. Και βρίσκουν τρόπους αυτοί να βελτιστοποιήσουν αυτό το καθεστώς. Και στο Ντουμπάι. Ναι, στο Ντουμπάι έχουμε ιδανικό φόρο εισοδήματος. Ναι, στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Αλλά αυτό μπορεί να προσελκύσει ανθρώπους από το εξωτερικό να έρθουν στη χώρα σου, να ανοίξουν εταιρείες, να υπάρξει ανάπτυξη. Αντί να ανεβάζει τους φόρους στα ύψη, να κλείνουν οι επιχειρήσεις, να κλαίγεται ο κόσμος στη μιζέρια. Και αυτό είναι ένας φαύλος κύκλος. Δηλαδή, κάποιοι κατηγορούν τους ανθρώπους που πηγαίνουν να ανοίξουν εταιρεία στη Βουλγαρία. Συγγνώμη, αν βλέπουμε ότι μαζικά πηγαίνουν όλοι και ανοίγουν εταιρεία στη Βουλγαρία, μήπως πρέπει να δούμε ενδεχομένως, λέω εγώ τώρα, μήπως κάνει κάτι καλά η Βουλγαρία σε σχέση με εμάς και γι' αυτό πάνε όλοι εκεί. Μήπως δεν φταίνουν όλοι αυτοί που πάνε στη Βουλγαρία και φταίμε εμείς που δεν έρχονται σε εμάς. Λέω εγώ τώρα. Να το επεξεργαστούμε. Και πώς θα ξεχρεώσουμε εμείς τα χρήματα που χρωστάμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Θα τα ξεχρεώσουμε πολύ άνετα μόλις φύγουν όλοι και πάνε στη Βουλγαρία και ανοίξουν εταιρεία εκεί. Θα δεις το απευθείας στο πρωτάθλημα. Θα μείνει άδεια. Συγγνώμη. Θα μπουν οι Τούρκοι και θα μας πάρουν τα μέρη. Άρα τι θα κάνουμε? Θα βάλουμε το πιστόλι στον κρόταφο στο κοσμάκι και θα του πούμε ξυλώσου, φέρε φόρο από το σπίτι σου, από τα παπούτσια σου και από ό,τι τρως και ανασένεις για να πούμε έτσι. Εν τω μεταξύ, φαντάζεσαι ότι θα θέλουμε όλοι ταυτόχρονα. Τι θα γινόταν άρα? Συγγνώμη, εγώ κάτι τέτοιο βλέπω. Εγώ δεν βλέπω κάτι τέτοιο. Όχι, ενώ ταυτόχρονα, αύριο, άντε γεια. Τι θα γινόταν?
Ποιον θα είχαν πια να κλέβουν. Πάλι καλά που οι νόμοι των μεγάλων αριθμών δεν επιτρέπουν τέτοια φαινόμενα. Γιατί πάλι καλά. Ωραία, θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Ναι, γιατί με τις πορείες δεν γίνεται δουλειά. Μαζευόμαστε, κάνουμε πορεία για τέμπη, μαζευόμαστε, κάνουμε πορεία για το μάτι, για οποιαδήποτε αδικία γίνει. Και τι έγινε μετά, την επόμενη μέρα, τίποτα. Λοιπόν, κάποιος ρωτάει αν γεννήθηκε στη Νέα Αγαθούπολη. Όχι, στην Θεσσαλονίκη γεννήθηκα. Αλλά το χωριό μου είναι η Νέα Αγαθούπολη, περνούσα τα καλοκαίρια εκεί. Έχω όλη τη διάρκεια των παιδικών μου χρόνων. Έκανα μπάνιο εκεί στην παραλία στη Μεκτόνη, στις Καβουρίνες. Πήγαινα στην Αλμύρα, όχι στην Αλμύρα, πώς λέγεται. Με την ωραία πηγή που έχει. Ξέχασα το λόγο. Το Κούτσουρο. Στο Κούτσουρο πήγαινα. Γήμνιο, πανηγύρι, το Σεπτέμβριο. Είμαι αγαθοπολίτησα. Εδώ να πούμε ότι έχουμε και μία ερώτηση, ή μάλλον σχόλιο. Μάλλον ερώτηση είναι. Πώς γίνεται να έχει κοιλιακού συνοίκη? Προλαβαίνετε και γυμνάζεστε ή είναι και γενετής? Είναι και για να είμαι ειλικρινής, είναι και τα γονίδια. Έχει καλά γονίδια κοιλιακών νίκη. Όχι. Ναι, το Facebook. Το Facebook ζορίστηκε. Έχω κοιλιακούς από μικρή, αλλά πλέον αποφάσισα να τους ενισχύσω κιόλας και να αναλάβω και τον Κωνσταντίνο, ο οποίος θα γίνει και αυτός έτσι με six-pack. Εγώ είναι loading το six-pack, έρχεται. Εσύ ναι. το έχεις τους κοιλιακούς στα μπράτσα. Φθηνά εισιτήρια πώς κλείνουμε? Κρουέλα, δυστυχώς δεν έχουμε κάποια συμβουλή καλύτερη από το να μπεις στο Skyscanner, να δεις πότε συμφέρουν, να δεις και στο Kiwi να ρίξεις μια ματιά, να μπεις στις επιμέρους εταιρείες επίσης που θα βρεις στο Skyscanner σε περίπτωση που τύχει να είναι πιο φθηνά στην ίδια τους τη σελίδα, για να δεις. Εμφανίστηκε ένα σχόλιο στο Facebook. Άρχισε να σχολιάζουν. Κοίτα να δεις, για ποιο λόγο μένουμε τόσο καιρό σε ένα μέρος και δεν αλλάζουμε πιο συχνά? Πετάξτε τον έξω. Πάλι κάνει χαζομάρες, δεν είδα. Και πώς μπορώ να πετάξω έξω, παιδιά? Ναι, κάποιος να μας βοηθήσει με το TikTok, δεν ξέρουμε πώς πετάμε. Ναι, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πρέπει να φύγει. Ένα block account, πατάς block. Block εντελώς. Ναι, block, ναι. Κρίμα δεν είναι. Εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Καθένας έχει τα Το προβλήματά του. τον έκανα block τώρα, τον λυπήθηκα. Καθένας έχει τα προβλήματά του, αλλά ταυτόχρονα δεν μπορούμε όλοι να μας δημιουργούν πρόβλημα οι άνθρωποι που έχουν προβλήματα. Δηλαδή πρέπει κάπου να τραβήξουμε μια γραμμή. Λοιπόν, αυτή η ερώτηση πώς φάνηκε? Γιατί μένουμε τόσο καιρό σε ένα μέρος και δεν αλλάζουμε πιο συχνά. Έχει δίκιο! Έχει δίκιο! Αυτή την ερώτηση δεν την έχω λάβει ακόμη προηγουμένως. Κοίταξε να δεις. Μόνο εννοεί γιατί μείναμε στο 41 μήνα. Εννοείς τη χώρα, μήπως, τη χώρα της Βραζιλίας, ας πούμε. Μήπως αυτό, εγώ αυτό κατάλαβα ίσως. Ότι καταλαβαίνω να πει κάποιος γιατί μένεις τόσο καιρό στην Βραζιλία. Τον μπλοκάραμε, παιδιά. Τον μπλοκάραμε. Ναι. Ωραία. Τραγικό έτσι. Πραγματικά ένας άνθρωπος δεν έχει τίποτα καλύτερο να κάνει από το κάθε εκεί να γράφει χαζομάρες στη σελίδα ενός ανθρώπου. Αν είναι δυνατόν. Ναι, δεν ξέρω πώς μπορώ να απαντήσω αυτή την ερώτηση. Μπορώ να σου πω όμως ότι έχουμε δοκιμάσει να ταξιδέψουμε πιο συχνά. Έχουμε δοκιμάσει να ταξιδέψουμε πιο συχνά, να αλλάζουμε πιο συχνά από 4 μέρες. Και είναι πολύ κουραστικό. Πακετάρισμα, ξεπακετάρισμα, δουλειά. Αν δεν είχαμε τη δουλειά, θα γινόταν. Αλλά με το άγχος, με την ψυχή στο στόμα, με το μάθημα, με τους πελάτες, με το email, με τα προβλήματα που προκύπτουν. Καμιά φορά δεν έχει ίντερνετ μέχρι να φτάσει εκεί και προκύπτουν σκάνε μαζεμένα τα προβλήματα και πρέπει να τα λύσουμε να φτάσει στο PC. Δεν γίνεται. Εμείς έχουμε μια ρουτίνα που είναι πολύ χοντρικά, ας πούμε, ανά εβδομάδα τώρα προσπαθούμε να το κάνουμε, ώστε να έχουμε κάποιες μέρες εντατικής δουλειάς στο PC και μετά μια-δυο μέρες που υπάρχει χρόνος να βγούμε έξω να κάνουμε tour, να δούμε το μέρος και μετά μια μέρα όπου μπορεί να ταξιδεύουμε ταυτόχρονα στο επόμενο μέρος. Οπότε κάπως τα φέρνουμε βόλτα. Αν είναι ενδιάμεσα πολλές αλλαγές, δεν γίνεται. Δεν γίνεται πραγματικά. Νομίζω ότι έχουμε δώσει λίγο μια λανθασμένη εικόνα με βάση τα βίντεο που ανεβάζουμε. Ναι. Αλλά δεν μπορούμε να ανεβάσουμε τα βίντεο που είμαστε αγχωμένοι, χωρημένοι, κουρασμένοι, τα βίντο που μπορεί να μαλώνουμε ή τα βίντεο που μπορεί να πηγαίνουν όλα στραβά. Γιατί ποιος θέλει να το παρακολουθήσει αυτό, θα μου πεις πολύ. Αλλά εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε εκείνη την ώρα, γιατί δεν έχουμε διάθεση. Και ναι, προφανώς και μην πιστεύετε ότι όλα είναι ρόδινα στο διαδίκτυο, γιατί όλοι ανεβάζουν τις καλύτερες στιγμές τους. Όλοι έχουμε καλές στιγμές και κακές στιγμές. Και μην θεωρείτε ότι όλα είναι ρόδινα και πανεύκολα, και ότι βρίσκουμε λεφτά στα δέντρα και ότι υπάρχει ένα στρωμένο κόκκινο χαλί που περπατάμε και όλα είναι τέλεια. Υπάρχουν πάρα πολλές δυσκολίες. Το σημαντικό είναι να τις αντιμετωπίζουμε και να μην αλλαγώνουμε. Και πάρα πάλι καλά που έχω τον Κωνσταντίνο, γιατί δεν ξέρω τι θα έκανα. Αλήθεια το λέω. Καθένας αναλαμβάνει το κομμάτι του. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να. Δηλαδή, δεν ξέρω κι εγώ αν θα μπορούσα τόσο εύκολα να κάνω όλο αυτό το πράγμα μόνος μου. Δηλαδή. Θα μπορούσαμε, αλλά θα ήταν πιο δύσκολο και θα ήταν πιο αργή μετακίνηση. Δεν θα έπρεπε να δουλεύουμε τόσο. Γιατί ξαφνικά, μπορεί να προκύψει κάτι. Νίκη, μπορεί να λύσει αυτό, λύνω εγώ αυτό. Okay. Μετά μπορεί η Νίκη να μου πει: λύσει αυτό, γιατί έχω αυτό.
και μπορούμε να λειτουργήσουμε με έναν τρόπο που βοηθάει ο ένας τον άλλον. Και μετά ταυτόχρονα στο τέλος, μετά τη δουλειά, να είμαστε είμαι πελαγωμένος, έχουμε δουλειά, κουρασμένος, θέλω να κάνω γυμναστική και θέλω να πω. Δεν θέλω να κάνω γυμναστική, θέλω να πάω να ράξω κάπου και να πιω μια μπύρα. Όχι, μην το κάνεις. Πάμε για γυμναστική, μπορείς. Οπότε εμψυχώνει ο ένας τον άλλον και τα καταφέρνεις. Και από εκεί που θα ήμουν εγώ ένας μπεκρής που πίνει μπύρες και τρώει πίτσα όλη μέρα, ξαφνικά έχω καταφέρει να μην πάρω πίσω τα κιλά που έχω χάσει και να διατηρηθώ εδώ. Γιατί ο Κωνσταντίνος ήταν παχουλούτσικος. Ήμουνα σε μια πολύ ανωδική πορεία. Φεύγοντας από Ελλάδα, ήμουν 83 κιλά. Σε ένα χρόνο στην Ολλανδία έφτασα τα 88. Τον επόμενο έφτασα τα 95 και είχα αρχίσει να πηγαίνω προς τα 97 με 30% λίπος. Προβλήματα στη μέση. 96. Προβλήματα στη μέση, λαχάνιαζα στην ανηφόρα και το παντελόνι μου είχε πάει από το 32 στο νούμερο 36 και ανέβαινε πολύ γοργά. Και μετά τρώσωσα μέσα, μετά από 2 χρόνια προσπάθεια. Εγώ του έλεγα τον Κωνσταντίνο, μήπως να μην φας και δεύτερο γύρο. Και ήταν, ναι, θα πας να μου ελέγξεις τη ζωή. Να μου ελέγξεις τη ζωή και κάτι τέτοια. Και θύμωνα και ξέσπερα. Δεν θα μου πεις τι θα πάω και τέτοια. Μα έτσι είναι όταν είμαστε εθισμένοι σε κάτι και όλοι είμαστε εθισμένοι. Προφανώς υπάρχουν κάποια πράγματα όπως ο ύπνος και κάποιες βασικές ανάγκες, το φαγητό και το νερό, που όλοι είμαστε εθισμένοι, αλλά δεν μπορώ να το πω εθισμό, γιατί είναι μια φυσική ανάγκη. Είναι όμως κιόλας. Είναι και εθισμός. Εγώ είμαι εθισμένος στον ήλιο. Το παραδέχομαι. Έστω και μία μέρα, δηλαδή τυχαίνει καμιά μέρα εδώ. Τώρα έχει πολύ. Όχι, κάθε πρωί έχει συνέφερα. Τυχαίνει καμιά μέρα, ας πούμε, να λέω: όχι, αμάν. Λες να μην έχει ήλιο μετά, με πιάνει μια μικροκατάθλιψη. Μετά βγαίνει ο ήλιος. Τέλεια. Λοιπόν, εδώ πέρα κάποιες ερωτήσεις για ρακί μας καλούν στην Ιεράπετρα. Πόσο πολύ θέλω να ξαναρθώ στην Ιεράπετρα, την αγαπήσαμε την Κρήτη. Παρεμπιπτόντως, σήμερα βγήκαμε στην Κρήτη TV σε μια συνεντευξούλα εκεί πέρα. Βγήκαμε. Λες να μπορεί να βρούμε το βίντεο να το ανεβάσουμε. Μπορεί να το βρούμε να το ανεβάσουμε σε αυτό το μεσημέρι, κάπως έτσι λέγεται, δεν θυμάμαι. Ποιο είναι το πλάνο σας για το υπόλοιπο του χρόνου? Το πλάνο μας είναι ότι δεν υπάρχει πλάνο. Δεν υπάρχει σχέδιο. Δεν έχουμε ιδέα. Τραγικό είναι αυτό. Δεν έχουμε ιδέα. Ελάτε Καλαμάτα το καλοκαίρι να σας γνωρίσουμε. Θέλουμε πολύ, μακάρι. Πώς επιλέγετε το σπίτι που μένετε? Airbnb, κοιτάμε. Το πιο φθηνό, αλλά να έχει και παροχές. Location, παροχές. Ανάλογα, ας πούμε, καμιά φορά μπορεί να δώσουμε και 5-10 ευρώ παραπάνω για γυμναστήριο. Μπορεί, ανάλογα. Καμιά φορά είναι το location, να μπορούμε να περπατήσουμε με τα πόδια το βράδυ, να μην είναι καμιά πολύ ό,τι να είναι περιοχή όπου πρέπει να πάρουμε Uber και να πάμε κάπου αλλού για να βγούμε. Οπότε αυτό παίζει ρόλο, γιατί αν το σκεφτείς κιόλας, αν θες να πάρεις να βγεις για μια βόλτα, το location παίζει τεράστιο ρόλο. Οπότε θα πληρώσουμε στο Uber και θα μείνουμε και κολλημένοι στο αυτοκίνητο. Πόσα χρόνια σας πήρε να φτάσετε μέσα σε αυτό το επίπεδο? Καλή ερώτηση. Μάθαμε πορτογαλικά μέσα σε 90 ώρες. 90 ώρες, 3 μήνες. 3 μήνες, δηλαδή κάθε μέρα, ας πούμε περίπου. Και μετά στη Βραζιλία τα τελειοποιήσαμε, ας πούμε πάλι. Γιατί τέλεια, εγώ δεν είμαι ούτε στα ελληνικά ούτε σε καμία γλώσσα, αλλά όπως και να έχει. Σε τίποτα άλλο. Το ξέρουμε και στο έχουν πει 100.000 φορές. Δεν έχεις άρθρωση, δεν τα λες σωστά. Είμαι και αγράμματη, εντάξει, δεν πειράζει. Αμόρφωτη. Ναι, αλλά το παραδέχομαι τουλάχιστον. Και όσον αφορά τα ισπανικά. Οι άνθρωποι που το λένε, επειδή είναι μορφωμένοι το λένε. Ναι, βέβαια. Οι μορφωμένοι άνθρωποι, το κύριο πράγμα που κάνουν είναι να πηγαίνουν στο διαδίκτυο και να λένε στους ανθρώπους που είναι αμόρφωτοι ότι είναι αμόρφωτοι. Όχι μόνο αυτό, και άσχημοι. Και αλήθωροι και όλα αυτά. Και όλα τα υπέροχα. Δηλαδή, φαντάζεσαι να πα έναν άνθρωπο που είναι αμόρφωτο και να πει είσαι αμόρφωτο. Ποιο το κάνει αυτό? Δεν είναι δυνατόν. Δηλαδή, φαντάζεσαι να πα έναν άνθρωπο που αντιμετωπίζει πρόβλημα, που έχει κάποια αναπηρία και να του πει ότι έχει πρόβλημα. Ή ότι έχει κάποια δυσκολία και να του πει φίλε, έχει αυτό. Ποιο το κάνει αυτό? Κάποιοι το κάνουν πάντως, καθημερινά. Είναι επειδή έχουν πολύ καλή μόρφωση και παιδεία. Τέλος πάντων, τι έλεγα, όσον αφορά τα ισπανικά, μετά ήταν πάρα πολύ εύκολη η μετάβαση. Μέσα σε 20-25 ώρες μαθημάτων, ήδη μιλούσαμε μαθηματικά πήγα να πω, συγγνώμη, ισπανικά. Και μάλιστα από τα πρώτα μαθήματα μιλούσαμε σχετικά. Και μας ρωτούσε η καθηγήτριά μας από το Μεντεγίν αυτή, η Μανουέλ. Μεντεγίν, pues. Μας ρωτάει πώς μιλάτε, και λέμε δεν μιλάμε ισπανικά, πορτογαλικά μιλάμε. Απλά με ελληνική προφορά. Πορτογαλικά με ελληνική προφορά και βγαίνει ισπανικό. Αν το κάνεις, θα παρατηρήσεις ότι βγαίνει. Είναι πολύ κοντά. Θα έλεγα ότι εμάς τα ισπανικά μας ήταν 20-25 ώρες συνολικά τα μαθήματα και μετά κάναμε και κάποια tour 1,5 χρόνο εδώ στη Λατινική Αμερική, 1,5-2 χρόνια. Οπότε εκεί τα τελειοποιήσαμε, δεν τα τελειοποιήσαμε. Απλώς βγαίνει πολύ άνετα η συνεννόηση. Τα πορτογαλικά μας είναι καλύτερα όσον αφορά το λεξιλόγιο. Στα ισπανικά, βέβαια, η προφορά είναι πολύ πιο εύκολη. Ναι. Γιατί στα πορτογαλικά η προφορά έχει κάποιες δυσκολίες. Κάθε γλώσσα έχει τα λεγόμενα phonemes. Δεν ξέρω πώς λέγεται στα ελληνικά, είναι και ελληνική λέξη. Φωνήματα, μάλλον, θα μεταφράζεται. Ένας φιλόλογος. Τα φωνήματα είναι ο συνολικός αριθμός από διαφορετικούς ήχους που μπορούμε να παράξουμε με μία γλώσσα. Φωνή εντονών. Άρα δηλαδή. Ναι, αλλά είναι το Α, E, O, U, δεν είναι και τα σύμφωνα.
Και ενώ στην Ελλάδα έχουμε ας πούμε Α, στην Αγγλία έχουν Α και έχουν και. Ναι, δεν το καταλαβαίνω. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Έχουν άλλα. Υπάρχει Α, υπάρχει Α, υπάρχει υπάρχει Α. Ναι, αλλά δεν μας το διδάσκουν αυτό το σχολείο. Εδώ στη Βραζιλία υπάρχει το Είναι σαν δύο Οπότε όλοι αυτοί οι διαφορετικοί ήχοι στα πορτογαλικά είναι πολύ αυξημένοι. Ενώ στα ελληνικά και τα ισπανικά είναι περίπου το ίδιο. Είναι Α, Ι, Ο, Ου. Και δεν έχουν, ας πούμε, διφθόγκους πολλούς κλπ. Που υπάρχουν εδώ πέρα. Λοιπόν, θα γράψω την ιστοσελίδα που μαθαίνουμε. Preply.com. Το γράφω στα σχόλια στο YouTube. Δεν κάνουμε διαφήμιση, φυσικά κάνουμε. Αλλά δεν κερδίζουμε κάτι από αυτό. Απλώς μας αρέσει. Όσον αφορά τη Μαρία, θα σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθε στο YouTube από το Facebook και από το δίκτυο που ξέρουμε. Και να έρθετε κι εσείς, το ξαναθυμίζω. Ο Βασίλης, λοιπόν. Βασίλης, επαγγελματίας φωτογράφος, Τερεζόπολης. Τέλεια. Έγινε Βασίλη, θα χαρούμε πολύ να σε γνωρίσουμε από κοντά όταν έρθουμε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πέρα. Ο Κωνσταντίνος δείχνει πάντα ήρεμος. Με πιάσει το μάτι μου το πόλιο. Ευχαριστώ, Ανδρομάκη. Δείχνω πάντα ήρεμος. Δεν είμαι πάντα ήρεμος. Ο Κωνσταντίνος είναι ήρεμος. Γιατί δεν θα ξεσπάσει όπως θα ξεσπάσω εγώ. Εγώ μπορεί να τα. Να βράσω παλιότερα βασικά. Τι δουλειά κάνετε, Λελόης? Εγώ είμαι μαθηματικός, παραδίδω μαθήματα διαδικτυακά και διευθύνω ένα διαδικτυακό φροντιστήριο, ας πούμε. Ενώ η Νίκη παραδίδει γιόγκα, αλλά κυρίως. Ας γιόγκα, μην το λες. Γιατί μετά είναι θα σε καλούν να κάνεις μαθήματα. Άσχομαι με τη γιόγκα, να λέμε μόνο το. Η Νίκη κάνει κυρίως διαχειρίζεται social media και κάνει επεξεργασία βίντεο ως μανιακή, πώς να το πούμε, επεξεργάστρια βίντεο. Video editor. Πώς μεταφράζεται? Ας πούμε, είμαι και σκηνοθέτρια. Ήταν βίντεο ωραίο. Ναι, σκηνοθέτρια. Αυτό είναι ωραίο, σκηνοθέτρια. Σκηνοθέτρια. Ναι, αν πούμε σκηνοθέτρια. Ναι, σκηνοθέτρια. Ό,τι δηλώσεις είσαι ούτως ή Τι άλλως. νούμερο παπούτσι φοράς? Εξαρτάται από τη χώρα. Στην Αγγλία φοράω 10, το οποίο είναι 44,5 στην Ευρώπη. Έτσι, κάποιες φορές φοράω 44, κάποιες φορές φοράω 45. Γιατί είσαι ξυπόλυτο? Και είμαι εξυπόλυτος. Γιατί έτσι? Guilty as charged. Θα έπρεπε να φοράς παπούτσια. Καλησπέρα, παιδιά από Αλεξάνδρεια Μαθίας. Τα φιλιά μου, σας χαίρομαι πραγματικά. Εύχομαι τα καλύτερα. Να είσαι καλά. Δεν έχουμε έρθει στην Αλεξάνδρεια Μαθίας, νομίζω ακόμα. Όχι. Είναι στο μέλλον όμως, σίγουρα. Θέλουμε να εξερευνήσουμε όλη την Ελλάδα. Και το πρόβλημα είναι ότι συνήθως όταν ερχόμαστε στην Ελλάδα, ας πούμε, αν έρθουμε τον Ιούνιο, μετράμε λίγο αντίστροφα, γιατί τον Σεπτέμβριο πάλι πηγαίνουν στο σχολείο οι μαθητές μου. Και εκεί δεν μπορώ να μένω στην Ελλάδα μετά, γιατί πραγματικά οι ώρες γίνονται λίγο βάρβαρες για μένα. Αρχίζω δηλαδή, πιάνω δουλειά 6 το απόγευμα και διδάσκω μέχρι τα μεσάνυχτα. Και είναι πολύ κουραστικό. Δεν μου αρέσει καθόλου. Δεν μου αρέσει αυτό. Και φεύγουμε. Είναι ένας από τους λόγους που είστε ομάδες και ο φορολογικός. Ναι, γιατί όταν είσαι φορολογικός κάτοικος κάπου, χάνεις ένα μεγάλο ποσοστό του μισθού σου, ο οποίος πηγαίνει στο κράτος. Ανάλογα το κράτος, βέβαια. Στη Βουλγαρία, αν μέναμε, θα είχαμε 10%. Στην Ελλάδα, αν μέναμε, θα είχαμε γύρω στο 30%. Μάλλον. Στην Αγγλία. Όταν μείνεις πάνω από 163 μέρες του χρόνου σε μία χώρα. 180. Θα μπέρδεψα, εντάξει. Okay. Τότε πρέπει να πληρώσεις φόρο. Να πληρώσεις φόρους στη συγκεκριμένη χώρα. Γίνεσαι φορολογικός κάτοικος. Γίνεσαι φορολογικός κάτοικος και καλύτερα να το αποφύγεις αυτό. Ναι, άμα θέλεις να ταξιδεύεις μόνιμα, ναι. Αλλιώς, άμα θες να μένεις μόνιμα κάπου. Άμα μένεις μόνιμα, πρέπει να το πληρώσεις. Ναι, προφανώς. Αφού υπάρχουν και παροχές. Ακριβώς, ναι. Υπάρχει μια ανταλλαγή με τις παροχές, υπάρχει δημόσια παιδεία, υπάρχει όλο το κομμάτι, ας πούμε, των παροχών από το κράτος προς τα σένα. Θεωρητικά πάντα. Ξέρω ότι δεν είναι όλα τα κράτη το ίδιο καλά όσον αφορά την ανταλλαγή αυτού του είδους. Δηλαδή στην Ολλανδία, που έχουμε ζήσει, εγώ έμεινα 8 μήνες στην Νίκη Χέτη για κάποιους μήνες μαζί. 3. Τα είδαμε. Υπάρχουν παροχές. Υπάρχουν πάρκα παντού. Υπάρχουν παντού ουριάκια, ποταμάκια, λίμνες, ζωάκια. Μπορείς να πάρεις το ποδήλατό σου, να πας στον ποδηλατόδρομο όπου θέλεις. Υπάρχει ασφάλεια. Υπάρχει επίδομα ανεργίας, υπάρχει επίδομα νοικίου, υπάρχει επίδομα φοιτησης. Υπάρχουν όλα. Δηλαδή πραγματικά. Υπάρχουν φοιτητικές εστίες. Αλλά όχι μόνο θετικά, υπάρχουν και αρνητικά στην Ολλανδία. Κατά τη γνώμη μου, εντάξει. Μπορεί να έχει παροχές για το κράτος, αλλά μια χώρα δεν είναι απλά το κράτος. Είναι η ενέργεια, είναι ο κόσμος, είναι όλα μαζί. Ναι, εγώ έπαθα κατάθλιψη στην Ολλανδία. Δεν μου τέριαξε, δεν πήγαινα καλά. Και εγώ γι' αυτό πήγα, γιατί έπρεπε να το σώσω. Αλλά ταυτόχρονα δεν μπορώ να μην αναγνωρίσω ότι είναι ένα σοβαρό κράτος, το οποίο δίνει πολλές παροχές. Και βέβαια οι αδερφές μου ζουν εκεί για πολλά χρόνια. Και καταλαβαίνω πλήρως γιατί το κάνουν και το έχουν επιλέξει στο Άμστερνταμ και στο Χάρλεμ. Έχουν πραγματικά μια πορεία πολύ καλή, ανωδική. Γνωρίζω άνθρωπο ο οποίος πήγε στην Ολλανδία χωρίς να έχει πάρει απολυτήριο πάνω από 10, στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα θα του λέγανε να είσαι αποτυχημένος, δεν μπορείς να πας στο πανεπιστήμιο τίποτα. Και στην Ολλανδία έκανε πτυχίο ελληνικής φιλολογίας, έκανε μάστερ στην γλωσσολογία, εργάζεται ως data scientist με πολύ υψηλό μισθό σε σοβαρή εταιρεία, έκατσε και μαθηματικά και τα πάντα. Και ο άνθρωπος από εκεί που ήταν
χαμένος, ας πούμε, εκ των προτέρων στην κοινωνία, θα τον είχαν πετάξει στον πάτο, ανέβηκε γιατί υπήρχε δυνατότητα αξιοκρατικά με το σπαθί του να μπορέσει να το καταφέρει. Αυτό πραγματικά εγώ το θαυμάζω σε χώρες οι οποίες σου το δίνουν και δεν είναι ένα πλαίσιο αλαλούμ, μπάχαλο, όλο με το. Εγώ θέλω να πω στον κόσμο να σταματήσουμε να παραπονιόμαστε για το κράτος, για τις συνθήκες. Γιατί παλιότερα οι άνθρωποι αντιμετώπιζαν πολύ μεγαλύτερες δυσκολίες. Δηλαδή, φανταζόμουν τις προάλλες για πόσο μικρά πράγματα παραπονιόμαστε και νιώθουμε απελπισμένοι. Ενώ οι άνθρωποι, οι πρόγονοί μας στο παρελθόν, είχαν να παλέψουν με ένα μαμούθ στη βροχή, σε κάτι σπηλιές, δεν είχαν καν φωτιά για να ψήσουν τον οτιδήποτε. Καλά, μίλα και για πιο πρόσφατα. Όχι, πριν 50 χρόνια. Θα σου πω για τότε. Μετά, καλά, για πριν 50 χρόνια επίσης. Δεν υπήρχε τεχνολογία. Και πλέον λέμε καταστρεφόμαστε, που πάμε σαν χώρα κτλ. Και παραπονιόμαστε όλη την ώρα. Αντί να εκτιμήσουμε ότι είμαστε καλύτερα από ποτέ, ότι έχουμε περισσότερες ευκαιρίες από ποτέ, ότι μπορούμε να βγούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση ανά πάσα στιγμή, να βρούμε δουλειά διαδικτυακά. Και το μόνο που χρειάζεται είναι η δική μας σκληρή προσπάθεια και να σπάσουμε τη ρουτίνα μας. Και αντί να κάνουμε το ίδιο που κάνουμε ξανά και ξανά, να κάνουμε κάτι διαφορετικό, ώστε να έχουμε ένα διαφορετικό αποτέλεσμα, παραπονιόμαστε ότι μόνο φταίνει άλλοι. Να αγαπάτε την ευθύνη. Να πιστεύετε ότι μπορείτε να αλλάξετε τον κόσμο ολόκληρο μόνοι σας, αν το θελήσετε. Γιατί ισχύει. Άμα το πιστέψετε, θα το κάνετε κιόλας. Άμα δεν το πιστέψετε, θα περιμένετε να κατηγορείτε τους άλλους για πράγματα τα οποία δεν καταφέρνετε εσείς οι ίδιοι. Πολύ σωστό. Συμφωνώ απολύτως. Να πούμε εδώ πέρα ότι ο Βασίλης λέει ότι μιλάμε πολύ καλά πορτογαλικά και διασκεδάζει πολύ όταν λέω μπελέζα. Οι οικογένειές μας στηρίζουν ή παραπονιούνται ότι τους λείπουμε? Μας στηρίζουν. Θες να πεις τι κάνουν οι δικιά σας οικογένεια αυτή τη στιγμή? Η δική μου είναι στην Κίνα και κάνουν έτσι ένα ταξιδάκι οι γονείς και η αδερφή μου. Ο αδερφός μου Αθήνα, μια χαρά. Σου στέλνουν ότι... Όχι, πάντα μας στηρίζουν. Okay. Χαίρομαι ότι δεν τα περνάμε καλά, γιατί αυτό δεν είναι όταν αγαπάς κάποιον. Εμείς βλέπουμε τα βίντεο τους. Όταν αγαπάς κάποιον, θέλεις το θες κοντά σου ή θες να είναι χαρούμενος όπου και αν είναι? Αυτή είναι η ερώτηση. Είναι δύσκολο βέβαια. Είναι όλοι ταξιδιάρες ψυχές. Δηλαδή η μητέρα μου μετακόμισε στη Σκωτία, ενώ προηγουμένως είχε μετακομίσει στο Birmingham. Όχι Birmingham, κοντά στο Birmingham. Τέλος πάντων, στο Stratford από ένα Avon, τέλος πάντων ζούσε. Και μετά στη Σκωτία. Δηλαδή, τι να πρωτοπώ. Οι αδερφές μου είναι στην Ολλανδία. Οι δύο είναι στο Άμστερνταμ, Χάρλεμ και οι άλλοι είναι τώρα κάνει πρακτική κάπου αλλού, τρέχουν που είναι. Έχω έναν αδερφό στη Γλασκόβη. Έχω τον πατέρα μου και τη μητριά μου, την γυναίκα του πατέρα μου εκεί στο Λονδίνο. Είμαστε τόσο σκόρπιοι που πλέον είναι φυσιολογικό για μας όλο αυτό. Δεν είναι δηλαδή κάτι παράξενο. Δεν είναι ότι φύγαμε από το σπίτι μας. Δεν υπάρχει ακριβώς ένα σπίτι. Για να είμαστε ακριβείς, αν θέλαμε να τους βλέπουμε όλους, θα έπρεπε να κάνουμε συνέχεια ένα tour πηγαίνοντας Σκωτία, Αγγλία, Ολλανδία, Θεσσαλονίκη, Αθήνα και ξαναπίσω. Να κάνουμε αυτό το tour διαρκώς για να μπορούμε να δούμε όλη την οικογένεια. Για να μην μιλήσω για εκτεταμένη οικογένεια, όπου εκεί πάμε και σε Αυστραλία, Αμερική και άστο. Εγώ έχω οικογένεια στην Αυστραλία. Ναι, και θα έρθουμε. Νομίζω ότι μου αρέσει πάρα πολύ να σας μιλάω, ειλικρινά, αλλά νομίζω ότι πρέπει να κλείσουμε. Ναι, πραγματικά κάπως φτάσαμε μια μισή ώρα και δεν ξέρω πραγματικά. Αλλά θα κλείσουμε και με ένα ακροβατικό πάνω στην καρέκλα. Ακροβατικό στην καρέκλα, λοιπόν. Ναι. Εγώ δεν θα το κάνω όμως σήμερα. Εσύ πρέπει να το κάνεις. Λοιπόν. Θα σπάσει εγώ να το κάνω. Λες. Ναι, σίγουρα. Όχι, την καρέκλα δεν θέλει. Ωραία. Για να κλείσουμε το βίντεο με το ακροβατικό της νίκης. Τέλειο. Ανάποδα στην καρέκλα. Έτσι κάνουμε και κάνω δουλειές. Έτσι κάνεις δουλειές της νίκης. Και σας χαιρετάω από εδώ ανάποδα, από την Παία. Και εύχομαι να περνάτε όλοι τέλεια. Γεια σας παιδιά, καλή συνέχεια και να μην ξεχνάμε να βλέπουμε τον κόσμο ανάποδα καμιά φορά, γιατί μπορεί να έχουμε διαφορετική οπτική γωνία, να μας έρθουν άλλες ιδέες που δεν έχουμε δει προηγουμένως και να αλλάξουν τα πράγματα, γιατί καμιά φορά εγκλωβιζόμαστε από μόνοι μας με τον τρόπο σκέψης μας και τον τρόπο που βλέπουμε τα πράγματα. Γεια σας παιδιά, καλή συνέχεια, καλά ταξίδια και πάντα με ευγένεια, χαρά, αγάπη και να έχουμε όραμα για το μέλλον. Ciao. Γεια.